Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Πάω κατευθείαν στους καλεσμένους. Δεν έχουμε πάρα πολύ χρόνο για προλόγους σήμερα, γιατί είναι και πολλά τα θέματα. Δηλαδή, ο κύριος Θοδωρός Ρουσόπουλος από την Νέα Δημοκρατία, στο βόρειο τομέα, βουλευτής, πρώην Υπουργός Επικρατείας και υποψήφιος. Ακριβώς. Ευχαριστώ πολύ για το. Το λέω και το υποψήφιος για να μην. Ναι, αφού έχουμε εκλογές πια. Ναι. Κύριος Νίκος Παπάς, υποψήφιος κι αυτός στα Νότια, πρώην Υπουργός κι αυτός. Στο ίδιο Υπουργείο έχετε θητεύσει, ε. Επιτυχία κάναμε, Νίκο. Ισχύει. Νίκο Στέφος, μαζί μας συνάδελφος δημοσιογράφος, ο Γιάννης Τριάντης, βετεράνος. Εμείς δεν κατεβαίνουμε. Βετεράνος. Βετεράνος. Του πολέμου. Του ποδοσφαίρου. Όχι, του ποδοσφαίρου. Έτσι. Γιατί ο Γιάννης. Έχει μια τάση ο κύριος Χατζής να δείχνει ότι άλλοι είναι μεγαλύτεροι του. Δεν του σέβεται. Κατανοητή, αλλά εν πάση περιπτώσει. Συγγνώμη, καταρχάς εγώ το λέω γιατί ο Γιάννης έχει το ψώνιο, το καλό ψώνιο, να νομίζει ότι ξέρει μπάλα. Ξέρει, έχουμε παίξει ποδόσφαιρο πολλές φορές μαζί. Εσείς είμαστε. Δεν ξέρετε, κύριε Ρουσόπουλο, ποιο είναι το offside, τι ποδόσφαιρο να παίξει. Χαρά ξέρω το offside και βάζω και γκολ. Ναι. Αν και παίζω καλύτερη άμυνα. Λοιπόν, για να δούμε όμως τι άμυνα θα παίξετε απόψε απέναντι στην αξιωματική αντιπολίτευση που σας φυροκοπεί κάθε μέρα με τα δικά της θέματα και εσείς βέβαια, κύριε Παπά, αυτά που σας λέει η κυβέρνηση. Για να δούμε λοιπόν και με τις ερωτήσεις δικές μου αλλά και των συναδέλφων, τους οποίους παρακαλώ να μετέχουν τις συζητήσεις με ερωτήματα. Έτσι, λοιπόν, να ξεκινήσουμε από το θέμα που έχει προκύψει τώρα. Ναι, το ξέρετε κύριε, από το φράχτη. Έτσι, γιατί έχουμε καταντήσει να κάνουμε πλέον και εμείς οι δημοσιογράφοι και εσείς μια προεκλογική περίοδο με real estate, με φράχτες, δηλαδή, τέλος πάντων έχουμε και με Αμπέμπα Μπλόμ, δηλαδή του Κίθε Μπλόμ, που είναι ο ένας, που είναι ο άλλος. Το πιάσαμε το υπονοούμενο. Δεν είναι ίσονος σημασίας. Εσύ Γιάννη, εντάξει, δεν είναι ίσως σημασία. Τώρα μας πούν και κανένα πρόγραμμα, μας πούν τι σκέφτονται και για αύριο. Αυτό είναι αλήθεια. Εντάξει, περιμένω άνθρωποι νέοι, 40, 50, τα κάνουν. Η σκανδαλολογία ευνοεί την άκρα εντάξει, τώρα. Δεν το καταλάβουν και οι δύο μεγάλοι. Όχι, δεν θα το καταλάβουν, γιατί έτσι είναι το σύστημα. Νομίζουν ότι έτσι θα χτυπήσει ο ένας τον άλλο. Ναι, λοιπόν, για να πάμε λοιπόν από εσάς, κύριε. Λοιπόν. Κύριε, όχι εσείς. Α, θα πάτε με τον κύριο Παπά. Θα πάω. Θα βοηθήσω τον κύριο Παπά λέγοντας καταρχάς απέναντι στους αγαπητούς και καλώς ή ονός πάντως που ξεκινάτε να πρώην συναδέλφους ότι είναι είδηση. Αφού είναι είδηση, τη συζητάμε. Δεν είναι, δηλαδή, δεν μας ήρθε ξαφνικά ουρανοκατέβατο. Έγινε μεγάλο θέμα με στο Ευρωπαϊκό φράχτη. Κοινοβούλιο. Άρα, λοιπόν. Ναι. Καταρχάς, στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο έχουμε αυτή την πρωτοβουλία του κυρίου, του ευρωβουλευτή σας, του κυρίου Παπαδημούλη, να μην χρηματοδοτηθεί ο φράχτης. Τέλος πάντων, θα δούμε ακριβώς. Έχω καλέσει την κυρία Άννα Μισελ για να μας πει, ας πούμε, τι ακριβώς λέει αυτή η Επιτροπή και τι αξία έχει όλο αυτό που έγινε εκεί. Αλλά δημιούργησε ένα θέμα. Δημιούργησε ένα θέμα. Τη στιγμή που ο Πρωθυπουργός πάει στον Εύρο να γενιάσει τη συνέχεια του φράχτη, ενός φράχτη του οποίου κι εσείς κατά καιρούς του είχατε, ας πούμε, κρίνει και επικρίνει, αλλά δεν τον γκρεμίσατε όμως ποτέ όταν γίνατε κυβέρνηση. Τώρα, αυτό τι πρωτοβουλία είναι, σας εκφράζει καταρχάς εσάς. Γιατί η πρωτοβουλία τώρα τεχνιέντος, θα έλεγα στα όρια του fake news, παρουσιάζεται ως πρωτοβουλία Παπαδημούλη. Η συγκεκριμένη τροπολογία έχει ψηφιστεί από το Μισό Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα. Όχι, αυτό σε έβγαλε. Έχω την ομιλία εδώ. Είδατε, ξεκίνησε με άμυνα. Καμία άμυνα. Εσείς να μου εξηγήσετε τι έκανε το Μισό Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα και δεν υποστήριξε. Το υποστήριξαν οι πράσινοι, οι σοσιαλιστές και η αριστερά. Και βεβαίως νομίζω ότι αυτό δεν είναι μόνο θέση του Ευρωκοινοβουλίου, είναι και η θέση της Κομισιόν. Το ξέρετε κύριε Χατζή, φαντάζομαι, έτσι δεν είναι. Ναι, ότι δεν θέλουν τα ευρωπαϊκά κονδύλια να πηγαίνουν σε τέτοιου τύπου έργα, διότι μετά θα ανοίξει ένα γαϊτανάκι ετοιμάτων για δαπάνες, ακόμα και από τις χώρες του Βίζεγκραντ και αυτές που έχουν εσωτερικά σύνορα κτλ. Ναι. Άρα αυτό είναι και ο κόσμος πρέπει να καταλάβει ότι. Ωραία, το ξεπεράσατε. Θα βλέπει, αυτό είναι. Δεν το ξεπερνάω. Δηλαδή τώρα μου βάζετε μια γιαστούρα και μου ξαγνίζετε την Ευρωπαϊκή Ένωση. Όχι, καμία, και η Ευρωπαϊκή καμία, Ένωση να πούμε. Κάθε άλλο, έχει σταθεί στο πλευρό μας σε δύσκολες ώρες. Δεν έχει σταθεί. Είναι μείζον ζήτημα και γι' αυτό θα πρέπει να αποκλίνουμε και να αποσυρθούμε από την ιδέα ότι η Ελλάδα είναι προκεχωρημένο φυλάκι. Λέει, εκφράζει την έντονη ανησυχία του για την ερμηνεία που έδωσαν ορισμένα κράτη-μέλη στα συμπεράσματα του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου της 9ης Φεβρουαρίου και στην παράγραφο 23 αναφέρεται και σε αυτό. Καθώς, το λέει αυτό, τι μου διαβάζει. Κύριος Παπαδημούλης. Μάλιστα. Καθώς και η αρμόδια για τον προϋπολογισμό αρχή της Ευρωπαϊκής Ένωσης αντιτίθεται στεναρά στη χρήση οποιαδήποτε ενωσιακής χρηματοδότησης για την κατασκευή περιφράξεων ή τυχών στα εξωτερικά σύνορα της Ένωσης και αναμένει ότι η Επιτροπή θα συνεχίσει να αρνείται οποιαδήποτε τέτοια χρηματοδότηση τώρα και στο μέλλον. Ναι.
Όταν ο Πρωθυπουργός λέει θα το φτιάξω και με δικά μας λεφτά, τώρα ο άλλος λέει δεν θέλω. Άρα τι καταλαβαίνετε εσείς? Εγώ ότι, καταλαβαίνω ότι, γίνεται ότι ένας, δεν το θέλετε. Γίνεται, εντάξει, τώρα γίνεται νομίζω μια προσπάθεια, να υπάρξει μια μίξη της επικαιρότητας η οποία στοιχειωδώς να διευκολύνει τη Νέα Δημοκρατία. Μου επιτρέπετε. Όχι, να ολοκληρώσω μισό λεπτό. Συγγνώμη. Πάνω σε αυτό που λέει. Ναι. Λέω ότι γίνεται μια προσπάθεια από τη Νέα Δημοκρατία λοιπόν να αλλάξει η ατζέντα. Γι' αυτό πήγε και ο κύριος Μητσοτάκης στον Εύρο, για να φύγουμε από τα μείζωνα ζητήματα στα οποία η Νέα Δημοκρατία είναι απομονωμένη, στριμωγμένη και είμαστε ενώπιον ενός έτσι πρωτοφανούς πολιτικού γεγονότος. Θα μιλήσουν και οι εμπειρότεροι μου. Έχουμε έναν υποψήφιο, όχι υποψήφιο, έναν ενεργεία πρωθυπουργό που έχει ομολογήσει ότι δεν θα είναι πρωθυπουργός την 22η του Μάη, την επομένη των εκλογών. Είναι δηλαδή αυτός. Ο κύριος Μητσοτάκης. Ο κύριος Μητσοτάκης, ο κύριος Μητσοτάκης έχει πει ότι δεν μπορεί να σχηματίσει κυβέρνηση από την επερχόμενη κάλπη. Τι είπε δηλαδή, και αυτός και άλλα στελέχη της Νέας Δημοκρατίας, ήταν και την κυρία Ντόρα Μπακογιάννη, να λέει θα επιστρέψουμε τον εντολή. Να το ακούσει αυτό ο κόσμος, ότι ο κύριος Μητσοτάκης ζητάει, θα σας πω, ζητάει μια εντολή την οποία θα την επιστρέψει. Δηλαδή, θα του τη δώσει, πραγματικά, ή πρόεδρος της Δημοκρατίας. Ζητάει από το λαό δύναμη, λοιπόν. Εντολή να κάνει κυβέρνηση. Είναι προφανές ότι ο λαός θα το αξιολογήσει αυτό. Λεπτό. Λέει ο κύριος Μητσοτάκης ότι το πήγατε αλλού τώρα, μου το γυρίσατε από το φράχτη, μου θα ξανάρθω. Να ξανάρθετε στο φράχτη. Αλίμονο. Ο κύριος Μητσοτάκης λέει: εγώ θέλω αυτοδύναμη κυβέρνηση. Μάλιστα. Κατά συνέπεια, εάν από την πρώτη Κυριακή δεν έχω αυτό το αφήγημα, αυτοδύναμη κυβέρνηση, μάλιστα, λογικό τι είναι. Τι λέει λοιπόν ο κύριος Μητσοτάκης? Ένα λεπτό. Λέτε εσείς, θέλουμε κυβέρνηση προοδευτική συμμαχία, πώς το λέτε? Συνεργασίας. Προοδευτική συνεργασία. Λέτε εσείς. Εν τω μεταξύ δεν υπάρχει κανένα να συνεργαστεί. Καλά τώρα, εντάξει. Όχι καλά. Τι όχι καλά? Εδώ ήρθε χθες ο κύριος Στρατούλης, του Μέρα 25, εξαπέλυσε εμπίδρους εναντίον, όχι προσωπικά σε εσάς. Κρύβεται δηλαδή. Στο ΣΥΡΙΖΑ. Κρύβεται, τους έχετε κρυμμένους. Δεν κρύβουμε κανένα. Θα φέρετε από το σπίτι κανένα άλλο κόμμα και δεν κανένα. Σαν τον Ανδρουλάκη κι αυτή. Πάμε. Ο Μητσοτάκης ξέρετε τι λέει. Να πάμε σε αυτό μετά να μιλήσει για το φράχτη. Όχι, θα ολοκληρώσω και θα μιλήσει για το φράχτη. Τίποτα. 10 δευτερόλεπτα. 10 δευτερόλεπτα. Ο Μητσοτάκης λοιπόν λέει: δεν μ' αρέσει ο εκλογικός νόμος. Τραβάτε μια βόλτα μέχρι τις κάλπες για πλάκα. Δεν μ' αρέσει. Ελληνίδες, Έλληνες. Λοιπόν, ο Μητσοτάκης λοιπόν, επειδή δεν θέλει την απλή αναλογική, λέει ότι ο ελληνικός λαός θα πάει στις κάλπες και αυτός έχει σκοπό να τις ακυρώσει. Αυτό είναι ο σκοπός. Αφού σου λέει δεν με ενδιαφέρει απλή αναλογική και εγώ θέλω αυτοδύναμη. Το ακούει λοιπόν ο κόσμος. Το ακούει. Βεβαίως. Σκοπίμως και επιμένουμε. Να σας πω κάτι. Τώρα με αναγκάζετε να περιμένετε, κύριε Ρουσόπουλε. Περιμένετε για το φράχτη. Να σας πω κάτι. Να σας πω. Ναι. Λέτε εσείς για συνεργασίες. Ναι. Και τι παρατηρώ εγώ? Όλοι όσοι θέλετε απλή αναλογική έχετε πλακωθεί μεταξύ σας και δεν υπάρχουν χέγγια για μια συνεργασία. Αυτή είναι πάρα πολύ σοβαρή παρατήρηση. Αυτό δεν βλέπω. Παρατήρηση. Εσείς δεν το βλέπετε? Γιατί συμβαίνει ο αυτό? Πασόκ σας λέει, πώς τον λένε, ο κ. Ανδρουλάκης, λέει μπάγκες εγώ δεν σας θέλω. Ούτε τον Τσίπρα θέλω, ούτε τον Μητσοτάκη, γιατί υποσκάψατε. Κάψατε το μέλλον του ελληνικού λαού. Βγαίνει και δεν θα θέλω πρωθυπουργούς και θα φέρω έναν άλλον που έχω Καβάτζα να τον κάνουμε πρωθυπουργό. Δεν εμφανίζεται ο Καβάτζα πρωθυπουργός, εμφανίζεται ο ίδιος. Και λέει θα είμαι εγώ πρωθυπουργός. Και τώρα εμείς καθόμαστε και βλέπουμε αυτούς που θέλουν την απλή αναλογική. Μάλιστα. Ο κύριος Βαρουφάκης λέει, πήγανε και ορκιστήκανε στην Αγία Λαύρα, δεν σας δίνουν ούτε από το νερό. Ποιο το κουκουέ σας λέει μουφα αριστερούς, με ποιον θα κάνετε? Το ΣΥΡΙΖΑ άλλοι λένε ότι θέλουμε το Βαρουφάκη, άλλοι λένε δεν τον θέλουμε το Βαρουφάκη. Μάλιστα. Με ποιους να θα απαντήσω κάνετε τώρα στα διασταυρούμενα πυρά? Βεβαίως. Αλλά για το φράκτη όμως πρέπει να απαντήσετε. Δεν είναι διασταυρούμενα πυρά. Είναι αυτά που συμβαίνουν. Το ξέρετε και ο ίδιος. Βεβαίως και πρέπει να τα απαντάμε. Και πρέπει να τα απαντάμε και καλά κάνετε και τα βάζετε στη συζήτηση. Πριν τις εκλογές, τα κόμματα επιλέγουν μια στρατηγική η οποία υποθέτουν ότι θα μεγιστοποιήσει στην εκλογική τους επιρροή. Αυτό κάνει ο κύριος Ανδρουλάκης. Βάζει ένα ζήτημα να μην είναι ο Τσίπρας πρωθυπουργός, να μην είναι ο Μητσοτάκης πρωθυπουργός. Ναι. Δεν είναι παράνομο αυτό. Είναι μια θεμητή πολιτική άποψη, η οποία όμως, και αυτό αφορά τον κύριο Ανδρουλάκη, θα ζυγιστεί και θα δοκιμαστεί και στο λαό. Δηλαδή μας λέει παραμύθι. Όχι. Λέει, ζητάει από το λαό να του δώσει δύναμη για να τελεσφορήσει αυτό το πολιτικό σχέδιο. Είπε κάτι όμως, το αγνοείτε. Είπε ότι αν εγώ δεν έχω το ποσοστό, το ισχυρό να πούμε, για να μπορώ να είμαι ενωματέως δηλαδή,
Θα πάω στην αντιπολίτευση λίγο. Τέλος, δεν παίζω μπάλα με κανέναν. Κύριε Χατζή, ακούστε, ο κάθε πολίτης έχει μία ψήφο. Δεν μπορεί να ψηφίσει δύο κόμματα, ψηφίσει ένα κόμμα. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι όλα τα κόμματα έχουν ανταγωνιστικές σχέσεις μεταξύ τους πριν τις εκλογές. Πόσο μάλλον τα κόμματα τα οποία είναι γειτονικά, είναι όμορα. Τα κόμματα τα οποία γειτονιάζουν. Στην αριστερή, άλλοι σοσιαλδημοκράτες. Βεβαίως. Ναι. Η γειτονική πολιτική χώρη είναι και βλέπετε ότι υπάρχει και παράδοση. Αλλάξατε προφίλ, δεν ξέρω, μου το εξηγήσετε. Είμαστε το κόμμα της σύγχρονης αριστεράς που καταφέρνει και συσπηρώνει κόσμο από το προοδευτικό κέντρο. Δεν το ήξερα πρώτα. Το αριστεράς ήξερα. Από το προοδευτικό κέντρο μέχρι τη ριζοσπαστική αριστερά, λοιπόν. Κύριε, τελειώσατε. Μα δεν με αφήνετε. Τι δεν σα αφήνω, εδώ μιλάτε 10 δευτερόλεπτα και μιλάτε για το φράχτη. Να σας πω, είναι πολύ λογικό αυτό να σας πω. Γιατί η μόνη πιθανότητα. Η μόνη πιθανότητα να έχει η χώρα κυβέρνηση σε 50 μέρες από σήμερα είναι η πρωτιά του ΣΥΡΙΖΑ. Αλλιώς πάμε να. Με το ενδεχόμενο πολιτική σταθερότητα μετά από 4 μήνες. Ναι. Τον Ιούλιο. Για μετρήστε τους. Καλά, μετά από 4 μήνες. Τι μετά από 4 μήνες αστάθεια. Έχουμε τώρα προεκλογική περίοδο δηλαδή. Και θα έχουμε κυβέρνηση σταθερή, λέει ο κ. Μητσοτάκης. Ακολουθείτε του γραμμή που λέτε φόβησε την κοινή γνώμη. Δεν φοβίζουμε κανέναν. Λέμε ότι η χώρα έχει ανάγκη μια προοδευτική κυβέρνηση ευρείας συμμαχίας. Ο Μακιαβέλη το έκανε αυτό. Σοπάτε τώρα. Εδώ λοιπόν, είναι τα πάντα είναι πάνω στο τραπέζι. Μακιαβέλη, εγώ τον πάω. Τα πάντα πάνω στο τραπέζι. Για το φράχτη καταρχάς. Βεβαίως. Για το φράχτη. Ο ΣΥΡΙΖΑ ουσιαστικά κρατάει άμυνα. Λέγοντας ότι ψηφίσανε και οι υπόλοιποι και κάποιοι από το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα. Όχι, κάποιοι οι μισοί τώρα, μην λέμε. Δεν διακόψα κανένα. Συγγνώμη. 12 λεπτά. Να. Είδατε πόσο σιωπή παρέμεινε. Τα βλέπετε έτσι, κύριε Παπά. Λοιπόν, τα βλέπω και τα ακούω. Όχι, ας με διακόπτει, δεν πειράζει. Λοιπόν, τι λέει ο ΣΥΡΙΖΑ? Ότι ο φράχτης είναι μια ιδέα η οποία εμάς δεν μας βρίσκει και πολύ σύμφωνους, δεν τον γκρεμίσαμε όταν είμαστε κυβέρνηση, δεν θέλουμε και να επεκταθεί. Επί της ουσίας όμως αυτό το οποίο συζητήθηκε στο Ευρωκοινοβούλιο, όχι με εισήγηση, με πρωτοβουλία του κυρίου Παπαδημούλη, ήταν εισηγητής. Αλλά μπορούσε να μην είναι αν ήθελε. Μπορούσε ο ΣΥΡΙΖΑ να πει ότι εγώ δεν το ψηφίζω αυτό, ή εγώ ψηφίζω αντίθετα. Δεν το υποχρέωσε κανένα στο ΣΥΡΙΖΑ να ψηφίσει αυτό το οποίο λέει αριστερά. Θα μπορούσε να διαφοροποιηθεί. Το ερώτημα λοιπόν είναι υπέρ του φράχτη ή κατά του φράχτη. Ένα. Δεύτερον. Είπανε δεν τον γκρεμίζουν το φράχτη κατά. Άλλο δεν τον γκρεμίζουμε και άλλο είμαστε. Είπανε ένα λεπτό και έχουν υποστηρίξει πολλά στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ ότι πρέπει να είμαστε με την νομιμότητα και η νομιμότητα, τη διεθνή νομιμότητα. Ωραία. Αυτό είναι δεν αυτό το θέλει, οποίο... λέει. Ναι, ναι, ναι. Αυτό που... Δεν κρίθηκε αυτό βασικώς. Αυτό κρίνεται κατά συνεπαγωγή εχθές. Αυτό που κρίθηκε κυρίως είναι αν τα κονδύλια με τα οποία θα φτιαχτεί ένας φράχτης τέτοιος. Θα τα πληρώσουν οι Ευρωπαίοι. Θα τα πληρώσει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Ή εμείς. Ή όχι. Και λέει ο ΣΥΡΙΖΑ. Ξέρετε πόσο κάνει αυτό. Και λέει ο ΣΥΡΙΖΑ. 100. Και λέει ο ΣΥΡΙΖΑ, όχι να μην πληρώσουν οι Γερμανοί, όχι να μην πληρώσουν οι Ολλανδοί, όχι να μην πληρώσουν οι Αυστριακοί, όχι να μην πληρώσουν οι Γάλλοι, να πληρώσουν οι Έλληνες. Αυτό είναι το ένα. Αυτό κρίθηκε χθες. Καταρχάς να σας κάνω μια ερώτηση. Ναι. Γιατί φαγωθήκατε κι εσείς με το φράχτη? Δηλαδή, εντάξει, έχουμε φτιάξει αυτό το φράχτη, εργαλειοποιεί σίγουρα ο Ερντογάν ένα ποσοστό από αυτούς τους ανθρώπους, αυτές τις ψυχές σέρμες που έχει εκεί πέρα και παίρνει κι άλλες ολοκατομμύρια από την Ευρωπαϊκή Ένωση, ο Ερντογάν μεταξύ μας για να κάνει αυτή τη δουλειά. Αντιμετωπίσαμε το πρόβλημα πριν από 2 χρόνια. 2 χρόνια δεν έχουν περάσει. Πού έγινε αυτή η ιστορία? Τρία. Ήταν το Μάρτιο του 20. Ωραία. Okay. Γιατί φαγωνόσαστε με αυτό τώρα, γιατί θέλετε να το επεκτείνετε? Αυτό ήταν το δεύτερο θέμα. Τι είναι δηλαδή αυτό που σας κάνει να πιστεύετε, γινόσαστε περισσότερο πατριώτες, δηλαδή με το να επεκτείνετε άλλα 70 χιλιόμετρα το φράχτη? Αυτό είναι το δεύτερο θέμα. Και το δεύτερο. Αυτό που θα σας έλεγα, το δεύτερο θέμα. Η αφορμή λοιπόν που μου δίνεται με την ερώτησή σας είναι να σας πω ότι μόνον το χρόνο που μας πέρασε, το 2022, απετράπησαν 250.000 είσοδοι στη χώρα. Παράνομες είσοδοι. Από πού λέτε? Από το φράχτη. Ναι. Και συνολικά από τα θαλάσσια σύνορά μας. 250.000 επιπλέον άνθρωποι οι οποίοι θα ερχόντουσαν παράνομα. Και προσέξτε, στα θαλάσσια σύνορα δεν είναι όλοι αυτοί. Δεν είναι όλοι αυτοί. Pushbacks. Όχι. Δεν είναι όχι, έχουμε μισό λεπτό. Αυτό που συμβαίνει σε κάθε χώρα η οποία σέβεται τη διεθνή νομιμότητα. Ναι. Έχουμε δηλαδή εκτός από τα δικά μας τα οπλικά συστήματα, ναι, το πολεμικό μας ναυτικό, κυρίως έχουμε την ακτοφυλακή, το λιμενικό σώμα δηλαδή, και έχουμε και τη Frontex, η οποία είναι ευρωπαϊκή δύναμη. Και στην οποία Frontex δίνονται χρήματα ευρωπαϊκά γι' αυτό. 250.000 επιπλέον άνθρωποι θα ήταν στη χώρα μας. Από αυτούς δεν ξέρω αν υπάρχει ένα απειροελάχιστο ποσοστό που πραγματικά θα είχε κίνδυνο η ζωή του εξαιτίας πολέμων στην περιοχή τους, γιατί αυτά είναι πράγματα που έχουν περάσει πάρα πολύ καιρό τώρα. Μισό λεπτό, διακόπτω.
Εσείς είστε, έχετε φυτεύσει και έχετε κάνει αυτή δηλαδή, θα πρέπει να μην αρχίζετε τα αιμά και αιμά και ένα συλλογισμό πήγα να κάνω, τον έχετε κόψει τρεις φορές. Έχω από μία ερώτηση στους δύο εκπροσώπους των κομμάτων. Ναι. Για τον κύριο Ρουσόπουλο πρώτα. Η κυβέρνηση ζήτησε την αποπομπή του κυρίου Παπαδημούλη. Ο κυβερνητικός εκπρόσωπος. Θα προβεί σε κάποιες ενέργειες για τους ευρωβουλευτές του Λαϊκού Κόμματος που ψήφισαν εναντίον του Φράχτη. Είναι μια ομάδα που ήταν του Μακρόν αυτή. Δεν έχει σημασία. Όχι από το Ρινιού. Από το Ρινιού είναι. Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα. Και για τον κύριο Παπά, γράφει σήμερα η Εφημερίδα των Συντακτών, που είναι σοβαρή εφημερίδα του χώρου σας και τα λοιπά. Έχει τίτλο «Φλερτ Μητσοτάκη με την ακροδεξιά, με όχημα το Φράχτη». Συμμερίζεται αυτή την άποψη. Λοιπόν, ξεκινήσει ο κύριος Ρουσόπουλος. Λοιπόν, απαντώντας το ερώτημα του κύριου Τριάντη ευθέως, δεν το γνωρίζω αν θα κάνει κάποια κίνηση η κυβέρνηση προς το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα. Αλλά θέλω να σας θυμίσω μια περίπτωση, την οποία είμαι βέβαιος ότι θυμάστε, ότι ο Μητσοτάκης είναι αυτός που πήρε πρωτοβουλία στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα να εκδιωχθεί ο Όρμπαν με τις ακροδεξίες τάσεις τις οποίες είχε δείξει. Εν προκειμένου, το θέμα δεν είναι αν κάποιοι βουλευτές, κατά τη δική μου γνώμη, του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος ψήφισαν όπως ψήφισαν, γιατί αυτό το οποίο συμβαίνει, και επιτρέψτε μου με την εμπειρία που έχω ως μέλος εδώ και 2 χρόνια πρόεδρος της Επιτροπής Μετανάστευσης του Συμβουλίου της Ευρώπης, να σας πω ότι ουδείς εκ των εταίρων, είτε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είτε στο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο, που είναι 46 χώρες συνολικά, έχει δείξει την ίδια ευαισθησία, ενώ των βορειοευρωπαίων εταίρων, έτσι, με αυτή που δείχνουμε εμείς οι Νότιοι σε σχέση με το θέμα αυτό. Άρα λοιπόν αυτό, και θέλω να καταλήξω στο συλλογισμό μου, αυτό που κρίθηκε χτες είναι αν θα πληρώσουμε εμείς ή κάποιοι άλλοι. Χρειαζόμαστε φράχτες. Θα πάει στην Ολομέλεια αυτό, δεν είναι. Δεν μπορώ να ολοκληρώσω μια φράχτη. Ναι, θα πάει στην Ολομέλεια. Θα πάει στην Ολομέλεια, αλλά εδώ λέει ο κ. Τριάντης κάτι πολύ σωστά. Τι θα κάνετε με τους βουλευτές, οι οποίοι είναι από άλλες χώρες. Εγώ τι λέω λοιπόν. Όχι αντιγυρίζοντας το ερώτημα, στο ερώτημα απάντησα όπως ήξερα. Δεν ξέρω τη μισή απάντηση, ήξερα την άλλη μισή. Λέω ότι έχουμε Έλληνες βουλευτές οι οποίοι δεν θέλουν να πληρώσουν οι Ευρωπαίοι εταίροι τον Φράχτη. Κατάλαβα. Θέλουν να τον πληρώσουν οι Έλληνες πολίτες. Ωραία. Δεν τελείωσα. Δώστε μου 30 δευτερόλεπτα. Ναι, 30, ναι. Όλο 30 ζητάω. Ο κύριος Παπάς μιλάει 12 λεπτά. Δεν ξέρω αυτή. Είναι αντιπολίτευση γι' αυτό. Θα είναι αντιπολίτευση και πάλι. Οπότε μην βιάζεστε να δείξετε κυβέρνηση. Λοιπόν, αν ο ΣΥΡΙΖΑ έπαιρνε μια πρωτοβουλία παράλληλα και έλεγε στο Ευρωκοινοβούλιο, πάμε όλοι μαζί να ψηφίσουμε να αλλάξει σήμερα το Δουβλίνο 2. Δηλαδή να ψηφίσουμε ότι θα πρέπει να μην μένουν στις χώρες εισόδου οι μετανάστες, αλλά να πάνε στις άλλες χώρες κατευθείαν. Να μοιραστούν με το που μπαίνουν, πόσοι μπήκανε, 10.000, πόσες είναι οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, 27, πόσοι αναλογούν σε κάθε χώρα. Γιατί δεν παίρνει μια τέτοια πρωτοβουλία για να δείξει την ευαισθησία σε αυτό που ο Έλληνας πολίτης που ζει σε ένα κριτικό μέρος και νησί το νιώθει. Το είπε σήμερα ο Κυριάκος Μητσοτάκης, το έχουμε ζήσει. Εγώ σας έχω ξαναπεί, κύριε Χατζή, ένα παράδειγμα, θα το πω και θα κλείσω με αυτό. Ήμουνα από το 2019 στην Επιτροπή Μετανάστευσης του Συμβουλίου της Ευρώπης. Είχαμε τότε 3.000 ασυνόδευτα παιδιά στην Ελλάδα. Βγήκε ο Μητσοτάκης και είπε: κρατάμε τα 1.500. Και ζήτησα εγώ από τους εταίρους μας, τότε ήταν 47 οι χώρες, ήταν και η Ρωσία μέσα. Ποιος άλλος από εσάς μπορεί να πάρει? 25-30 παιδιά πόσο είναι? Σήκωσε το χέρι, ουδής, δεν μιλούσε κανένας. Κάποια στιγμή έσπασε τη σιωπή μία σοσιαλίστρια από μία σκανδιναβική χώρα, λέγοντας ότι είναι ντροπή μας. Ο συνάδελφος μας λέει ότι ουσιαστικά αναλογούν 30-40 παιδιά σε καθέναν. Η μικρή Ελλάδα έχει 3.000 παιδιά και φροντίζει, και εμείς δεν θέλουμε να σηκώσουμε το χέρι να βοηθήσουμε. Αντιθέτως, σηκώνει το χέρι και μας κουνάνε το δάχτυλο. Αυτό λοιπόν είναι που κρίθηκε μεταξύ άλλων χτες. Και θα συνεχίσουν να μας κουνάνε το δάχτυλο, πληρώνετε εσείς Έλληνες, να έρχονται οι άνθρωποι που έρχονται αναζητώντας τον ήλιο μοίρα. Προς Θεού, εγώ δεν υποτιμώ τις ανάγκες. Έλληνες, εμένα η αδερφή μου, μία από τις αδερφές μου, ξέρετε ότι έχω πολλά αδέρφια, είναι μετανάστρια στον Καναδά. Πήγε με όλους τους νόμιμους τρόπους, με όλους τους τύπους. Άλλο αυτός που κινδυνεύει από τον πόλεμο. Εκεί σεβασμός απόλυτος. Εδώ όμως έχουμε πλειονότητα ανθρώπων που έρχονται παράνομα να εισβάλλουν στη χώρα και η χώρα παίρνει τα μέτρα της. Νίκο, κύριος Παπάς, για το ερώτημα που σας... Για τον εκλογικό νόμο δεν είπατε τίποτα. Βέβαια, θα τα πούμε μετά, υποθέτω. Για ποιο? Για αυτά που είπατε πριν για εκλογές. Όχι, θα τα πούμε. Αυτό είναι το μεγάλο μέρος της κουβέντας μας. Ήθελα να το ξεκαθαρίσουμε αυτά. Μία παρατήρηση πρώτα. Καταρχήν, ο Μητσοτάκης είναι απομονωμένος στην Ευρώπη. Ήταν αυτός και η Μελόνι που προσπάθησαν στο Συμβούλιο να περάσουν τη συγκεκριμένη θέση για την οποία δίνουν τη μάχη εντός της χώρας και μείνανε απελπιστικά μόνοι. Είδατε, έσπασε να με επιβεβαίωσε ο κ. Πρόεδρος αμέσως. Ότι θα πληρώνουμε μόνοι μας τα λεφτά μας, αντί να μας τα πληρώνει η Ευρώπη. Εντάξει. Λοιπόν, δεύτερον, είναι απολύτως προφανές και έρχομαι στο ερώτημα του κ. Τριάντη, το οποίο είναι κέριο. Η τακτική αυτή της αλλαγής ατζέντας, ναι, είναι ακροδεξιάς έμπνευσης και την έχει εφαρμόσει ο Τραμπ στην Αμερική, όπου έλεγε θα βάλω και τους Μεξικάνους να πληρώσουν το Φράχτη. Λοιπόν,
Εμείς δεν βάζουμε να πληρώσει το φράκτη οι τρίτες χώρες. Εμείς λέμε η Ευρωπαϊκή Ένωση να πληρώσει το φράκτη, γιατί εμείς πληρώνουμε τα σπασμένα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Κοιτάξτε, δείτε τι κάνει η ακροδεξιά. Δεν σας συγκαταλέγω εσάς σε αυτή την πολιτική σχολή, κύριε Ρωσόπουλε. Δηλαδή, πιστεύω ότι αν ήσασταν εσείς υπουργός, δεν θα κλείνατε την πόρτα κατάμουτρα σε επιτροπές του Ευρωκοινοβουλίου που ήρθαν εδώ να δούνε την ελληνική κυβέρνηση για ζητήματα κράτους δικαίου. Θεωρώ ότι άλλο αυτό δεν είναι άλλο θέμα, είναι το όνειδος το οποίο είναι η ντροπή την οποία βιώνει η χώρα μας, η εικόνα η οποία έχει με τις παρακολουθήσεις, με τις δολοφονίες δημοσιογράφων. Μην πάτε σε άλλο θέμα. Μην πάμε σε άλλο θέμα. Μην πάτε. Μένουμε σε μια... Έκανε μια ερώτηση. Αυτό θα το συζητήσουμε φυσικά. Ναι, και απάντησα καταφατικά λοιπόν. Απάντησα καταφατικά σε αυτό που ρώτησε. Ότι αυτή η έμπνευση και αυτή η πολιτική τακτική την ώρα που του άλλου του βάζει το χέρι στην τσέπη και του τα παίρνει με τη ΔΕΗ, του τα παίρνουν σου τα παίρνουν από 10.000 μεριές και του λέει η κυβέρνηση κοίτα, σου τα παίρνει ο φτωχός της διπλανής της χώρας που έρχεται για μια φέτα ψωμί. Ναι, είναι ακροδεξιάς εμπνεύσεως. Αυτό είναι παραπλανητικό εντελώς. Η κυβέρνηση τι λέει? Ευρωπαϊκή Ένωση μπορείς να πληρώσεις για τα σύνορά σου της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και λέω ΣΥΡΙΖΑ να μην πληρώσουν οι Βόροι, μην πληρώσουν οι Γερμανοί που είναι πλούσιοι, μην πληρώσουν οι Γάλλοι που είναι πλούσιοι, μην πληρώσουν οι Ολλανδοί που είναι πλούσιοι. Στην Ολλανδία είδατε τι έγινε πριν από 1,5 μήνα, το θυμάστε? Σε ένα κάμπους με προεμετανάστες ξεσηκώθηκαν οι άνθρωποι, 2.000 άνθρωποι, και οι Ολλανδοί όχι απλώς δεν έδειξαν την ευαισθησία που δείχνουμε εμείς εδώ πέρα, γιατί εγώ θυμίζω ότι υπήρχε μια μόρια στο παρελθόν και δεν υπάρχει πια. Όχι απλώς δεν έδειξαν αυτή την ευαισθησία, αλλά ουσιαστικά κατέπνιξαν στο αίμα με βία την εξέγερση αυτών των ανθρώπων. Έρχονται λοιπόν αυτοί τώρα και μας λένε όχι. Θα πληρώνετε μόνοι σας. Αυτό είναι. Να τα απομονώσουμε τα θέματα. Εγώ δεν κάνω σαλαμοποίηση. Αλλά να απομονώσουμε. Αυτό που έγινε χθες είναι ότι ο ΣΥΡΙΖΑ είπε πως δεν πρέπει να πληρώνουν οι Ευρωπαίοι. Αυτό είπε. Αυτό είπε. Δεν πρέπει να πληρώνουν οι Ευρωπαίοι, να πληρώνουν οι Έλληνες. Πάμε παρακάτω. Ευαισθησία. Τέτοια κράτη στο δικαίου. Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα δεν την περίμενα από αυτό το ζήτημα. Ούτε εμείς. Στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, όπως σας είπα, ναι, η πρωτοβουλία Μητσοτάκη έδιωξε με τις κλωτσιές τον ακροδεξιό Όρμπαν. Άρα λοιπόν το να έρχεται ο ΣΥΡΙΖΑ σήμερα και να μας πει ότι είμαστε ακροδεξί είναι τουλάχιστον αστείο. Όχι, εντάξει. Δεν αξίζει να το απαντήσω. Ήμουν πάρα πολύ προσεκτικός. Λέω ότι υπάρχει ένα επιτελείο το οποίο καλωσόρισε τον Βορύδη, τον Γεωργιάδη και τον Πλεύρη στις τάξεις της Νέας Δημοκρατίας. 15 χρόνια πριν. Ήρθανε με τις βαλίτσες τους όμως. Εννοώ τις ιδεολογικές τους αποσκευές. Εσείς θα πιστωθείτε τον κύριο Βαρουφάκη και την πολιτική του 15. Θα πιστωθείτε, γιατί δεν θα πούμε ότι θα τα χαρωθείτε, θα τα πιστωθείτε όλα εκείνα τα πρόσωπα. Φαίνεται λοιπόν ότι αυτοί οι άνθρωποι ήρθανε με τις πολιτικές τους αποσκευές και τις ιδεολογικές τους αποσκευές και από την προθήκη που τους είχε ο κύριος Σαμαράς, τώρα με τον κύριο Μητσοτάκη είναι και στη διοίκηση. Ωραία. Ωραία, κύριε Παπά, τότε εντύμω σας παρακαλώ. Πολύ απαντήστε μου. Ναι. Αυτό που λέω είναι η πραγματικότητα. Ότι δηλαδή εχθές στο Κοινοβούλιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης συζητήθηκε αν θα πληρώνει η Ευρωπαϊκή Ένωση το φράχτη ή όχι. Συζητήθηκε. Είναι πραγματικότητα. Θα σας πω αυτό. Συζητήθηκε αν ο πενιχρός προϋπολογισμός της Ένωσης θα πηγαίνει για ζητήματα συνοχής και κοινωνικής προστασίας ή για το φράχτη. Αυτό δεν συζητήθηκε. Και αν άνοιγε. Βεβαίως αυτό. Είστε σε θέση ανάποδη και από τη θέση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και από τη θέση του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου. Τιμή μας που είμαστε. Που είμαστε υπέρ του συμφέροντος του Έλληνα πολίτη. Όταν ο Έλληνας πολίτης χυμάζεται οικονομικά, το να απαιτούμε να πληρωθούν από την Ευρωπαϊκή Ένωση τα σύνορα της Ευρώπης και όχι από τον Έλληνα πολίτη, το φορολογούμενο που χυμάζεται οικονομικά, είναι αν μη τι άλλο μια πολιτική σεβασμού στον Έλληνα πολίτη. Μπορώ να προσθέσω κάτι στην ερώτησή μου. Γρήγορα, θέλω να πάω σε άλλο θέμα. Θέλω να πάω στο θέμα που ξεκίνησαμε προηγουμένως. Ξεκίνησε ο κ. Παπάς περί διακυβέρνηση. Στην επιχείρηση εισβολής πριν από τρία χρόνια. Τρία χρόνια ακριβώς, το Μάρτιο του 2023. Είχε προβεί σε μια συγκεκριμένη δήλωση ο Αλέξης Τσίπρας και είπε, καλά έκανε η κυβέρνηση και αντιμετώπισε μια οργανωμένη εισβολή. Μετά από τέσσερις μήνες, ο κοινός μας γνωστός και σύντροφός ο Νίκος Φίλης, τον οποίον εκτιμώ προσωπικά, βγήκε και είπε ότι ήταν λάθος η θέση αυτή του ΣΥΡΙΖΑ. Εσείς τι λέτε? Εγώ λέω ότι τα σύνορα πρέπει να φυλάσσονται, ότι καλώς αποκρούστηκε μια οργανωμένη, δεν θέλω να χρησιμοποιήσω τη λέξη εισβολή, γιατί είναι ένας όρος ο οποίος χρησιμοποιείται... Η εργαλειοποίηση που έκανε η εργαλειοποίηση ας πούμε του προσφυγικού Και προσέξτε, εγώ πάντα θέλω να πω η τοποθέτησή μας στα ζητήματα τα ελληνοτουρκικά. Πέρα από τις αξίες και τις αρχές μας πρέπει να πατάει σε μια πραγματικότητα. Και η πραγματικότητα είναι ότι
ας σκεφτούμε τι γινόταν πριν τα τραγικά γεγονότα και το σεισμό στην Τουρκία. Έχουμε έναν εξανατολών γείτονα ο οποίος θορυβεί. Ο οποίος δεν έχει καθόλου καλές σχέσεις με το διεθνές δίκαιο και ο οποίος ονειρεύεται ισορροπίες οι οποίες περνάνε μέσα από αλλεπάλληλες αναταράξεις. Αυτό είναι μια αντικειμενική πραγματικότητα. Είτε είσαι πολεμοχαρής, είτε είσαι πασιφιστής. Δεν μπορεί να προσεγγίσεις τα γεγονότα κάνοντας ή υποθέτοντας ότι η Τουρκία κάνει κάτι άλλο. Να σας πω γιατί χαίρομαι που το ακούω αυτό. Γιατί πριν από μισή ώρα άκουγα την εκπρόσωπο του ΣΥΡΙΖΑ, την κυρία Τσαπανίδου, να λέει ότι πρέπει να κάνουμε διάλογο με την Τουρκία για το θέμα των μεταναστών και τη εισβολή στην οποία αυτό γιατί είναι αντιφατικό. Γιατί εγώ είπα να μην κάνουμε. Μα τώρα πλάκα κάνουμε. Έχουμε ένα γείτονα, όπως είπατε πολύ σωστά, ο οποίος θορυβεί και δημιουργεί προβλήματα. Πρέπει στο ΣΥΡΙΖΑ να αποφασίσετε ποια γραμμή θα ακολουθήσετε. Πριν από λίγο, η εκπρόσωπο τύπου του ΣΥΡΙΖΑ, μιλώντας στην τηλεόραση του Α, έλεγε. Καθίστε, μισό λεπτό. Δεν είναι υπονοούμενα. Όχι, υπονοείται. Μα γιατί σας είπα εγώ ότι είμαι εναντίον του διαλόγου. Εγώ λέω ότι είπε η κυρία Τσαπανίδου, όχι στο φράχτη, θα βρούμε λύσεις συζητώντας με την Τουρκία για να κρατάει η Τουρκία τους ανθρώπους εκεί. Αυτό υποτίθεται ότι έχει συμφωνήσει και η Ευρωπαϊκή Ένωση με την Τουρκία. Υποτίθεται, πολύ σωστά το είπατε. Γι' αυτό είπα συμφωνώ μαζί σας. Υποτίθεται. Και πολύ σωστά είπε ο κύριος Τριάντης. Μιλάμε για εισβολή, κύριε Παπά. Πήγανε, πετούσανε μολότοφ, πετούσανε οτιδήποτε. Δεν είχαν έντευξη. Θα ολοκληρώσω λοιπόν για το διάλογο, διότι άφησε ένα υπονοούμενο το οποίο ήταν λίγο δηλητηριώδες. Δεν αφήνω υπονοούμενο. Ένα λεπτό, παρακαλώ. Θέλω κύριε Παπά. Παρακαλώ, δεν υπάρχει. Πρέπει να λυθεί η παρεξήγηση. Αν υπάρχει παρεξήγηση, δημιουργήθηκε εντύπωση ότι εγώ είχα διαφορετική τοποθέτηση. Και λέω να θυμηθεί ο κύριος Ζωσόπουλος και να θυμηθεί ο κύριος. Σας λίγο παρακαλώ. Σας σέβομαι απολύτως. Σας παρακαλώ, γιατί όταν θέλω να διευθύνω μια ζήτηση, να την κάνουμε σωστά και να πάμε παρακάτω. Σε αυτό που θέλετε να απαντήσετε, επειδή πρέπει να πάω σε διαφημίσεις, θέλω να βάλετε και στο μυαλό σας το εξής. Προημερών, πρωτοκλασσάτος τέλεχος, ο κύριος Φίλης, είπε ότι πρέπει να αντιμετωπίσουμε τα ελληνοτουρκικά με το πνεύμα των Πρεσπών. Μάλιστα. Λοιπόν, να πάω σε διαφημίσεις το... και όχι, να γυρίσω. Όχι, όχι, όχι. Να πω δύο λεπτά. Δεν έχει όχι στις διαφημίσεις. Θα πάτσω σε 10 δευτερόλεπτα και θα απαντήσω και για. Άμα κάνετε το σπόσορα εσείς, επιστρέφτε αυτά που μαζέψατε. Λέω. Να... Ο διάλογος είναι κάτι το οποίο διαρκώς πρέπει να γίνεται. Και όταν ήμασταν κυβέρνηση εμείς, είχαμε κάνει 3 διακυβερνητικές. Και ήμασταν και πάρα πολύ ενεργοί διπλωματικά και η Τουρκία και η λογική της δεν είχε συμμάχους, δεν είχε. Άλλες χώρες που να την κατανοούν. Δεν θέλω να πω ήταν απομονωμένοι, αλλά ήταν η πραγματικότητα ότι η Τουρκία είχε καταλάβει ότι μόνο με το διεθνές δίκαιο. Να πάω σε διαφημίσεις και θα γυρίσουμε. Δεν μου απάντησε για το Πρέσπες. Θέλετε να σας πω για τις Πρέσπες. Μόλις γυρίσουμε θα μου πείτε για τις Πρέσπες. Σκεφτείτε το λίγο, γιατί είναι σοβαρό το που το έχετε ξεκάθαρο. Ωραία, πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε με την απάντηση του κυρίου Παπά. Αν πρέπει να πάμε με το πνεύμα των Πρεσπών να λύσουμε τα ελληνοτουρκικά. Γιατί εσείς τους χαρακτηρίσατε τους Τούρκους. Θα σας απαντήσω. Ναι, αλλά τώρα κάνετε κάτι πολύ πονηρό. Θα με αφήσετε, ας πούμε, να μην έχω μιλήσει και θα πάτε σε διάλειμμα. Αυτή είναι η δουλειά μου. Να κάνετε τέτοια. Διαφημίσεις. Λοιπόν, να ολοκληρώσουμε αυτό το κομμάτι της συζήτησης. Κύριε Παπά, παρακαλώ, απαντήστε μας αν η επίσημη γραμμή του ΣΥΡΙΖΑ είναι να πάμε στα ελληνοτουρκικά με λύσεις. Με το πνεύμα του τύπου Πρεσπών, τύπου Πρέσπες. Γιατί είναι μια άλλη περίπτωση εκεί, μια άλλη περίπτωση εδώ. Στις Πρέσπες ήταν μια συμφωνία μεταξύ της Ελλάδας και μιας χώρας η οποία ήταν, θα σας έλεγα, αντιμετώπιζε υπαρξιακά προβλήματα πριν. Εντάξει, διαφορετικό το θέμα. Στις Πρέσπες η γειτονική χώρα άλλαξε το σύνταγμά της, άλλαξε τη σημαία της, άλλαξε τον τρόπο. Πιάσουμε. Όχι, θα το πιάσουμε, γιατί οι Πρέσπες αυτό είχαν. Είχαν την αλλαγή των βιβλίων της ιστορίας, είχαν την αλλαγή του ονόματος. Δεν νομίζω ότι πιστεύει κανείς ότι με την Τουρκία μπορούμε να πάμε σε διασυμφωνία. Έτσι. Πρέπει να πάμε σε μια έντιμη συμφωνία, η οποία βεβαίως να βασίζεται, να εδράζεται στο διεθνές δίκαιο. Είναι προφανές ότι είναι σε άλλο μήκος κύματος ο κύριος Παπάς από συντρόφους του στο ΣΥΡΙΖΑ. Ρωτήσω, αλλά εγώ θέλω να ρωτήσω. Μισό λεπτό, Νίκο, να κάνω μια ερώτηση και μετά να κάνει όσε θέλει τον κύριο Παπά. Τον έχουμε βρει πρόχειρο απόψε. Ναι. Παρακαλώ, όχι. Το καλωσορίζω. Να φύγω. Όχι εδώ, και το καλωσορίζω. Κύριε Ρουσόπουλο, είμαστε η επόμενη κυβέρνηση. Λογικό δημοσιογράφοι να ρωτούν εμάς. Όχι, σας δίνει το λόγο να μιλήσετε τώρα γιατί δεν έγινε κυβέρνηση. Καλά. Κύριε Παπά, εντάξει, είπατε ότι
δεν είναι η επίσημη γραμμή σας όπως δουλέψατε με τις πρέσπες και κάνατε. Δεν καταλαβαίνω τι εννοείτε. Εγώ σας είπα, η Συμφωνία των Πρεσπών είχε κάποια συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Δεν είναι τα ίδια με την Τουρκία. Μα και δεν είναι ίδια σε δύο χώρες. Η Τουρκία είναι μια χώρα 80 εκατομμυρίων, η οποία έχει μια συγκεκριμένη εξωτερική πολιτική, η οποία είναι και συνεχής και κανείς ούτε στο τραπέζι, ούτε στο δημόσιο διάλογο πρέπει να εκπλήσεται με αυτά που βλέπει. Είναι διακηρυγμένη πολιτική, είναι συνεχής, είναι σταθερή, πατάει γκάζι φρένο ανάλογα με το. Αυτή είναι η επίσημη γραμμή του ΣΥΡΙΖΑ, κύριε Παπά, γιατί ακούγονται διάφορες φωνές στο θέμα αυτό για τη Συμφωνία των Πρεσπών. Σε σχέση με την Τουρκία εννοώ. Κύριε Στέφο, νομίζω ότι σας απάντησα και λέω ότι η Συμφωνία των Πρεσπών περιείχε αλλαγή του ονόματος. Άλλο σας ρώτησα, είναι η επίσημη γραμμή του ΣΥΡΙΖΑ. Σας τη λέω την γραμμή. Να ρωτήσω κάτι σχετικά με το Φράκτη και δεν θα ξαναμιλήσω. Ωραία, ο Φράκτη σήμερα υπογράφηκε η συμφωνία αυτή για την επέκτασή του. Είναι πλέον δεδομένο. Εάν εσείς κερδίσετε τις εκλογές και μπορέσετε και σχηματίσετε τη λεγόμενη προοδευτική κυβέρνηση. Ή υπάρχουν αυτοδυναμία, δεν το ξέρω. Και υπάρχει αυτοδυναμία, βεβαίως. Και γίνεται εσείς κυβέρνηση. Εσείς θα συνεχίσετε την επέκταση του Φράκτη με δεδομένη τη συμφωνία πλέον. Εντάξει, αν παραλαμβάνουμε μια συμφωνία, εντάξει, θα συνεχιστεί. Αλλά από εκεί πέρα το ζήτημα είναι να διερευνήσουμε και να συμφωνήσουμε αν αυτό το πράγμα θα λύσει το προσφυγικό. Έτσι. Είναι άλλο κεφάλαιο μεγάλο αυτό. Δεν λύνεται σε ένα πάνελ τώρα. Η απάντηση σε αυτό είναι οι 250.000 άνθρωποι που δεν μπήκαν πέρσι στην Ελλάδα. Λοιπόν, κύριε Ρουσόπουλε, υπάρχει και μια άλλη πτυχή, προσέξτε τώρα, γιατί φεύγουμε. Διότι εγώ πήγα στη Δυτική Πελοπόννησο, στην Ατολακρανία και στη Θεσσαλία και ψάχνουν για εργάτες γης. Ναι, βέβαια, και αυτό δεν το λέτε. Δεν το ξέρω. Και δεν λειτουργεί καμία. Πρέπει να υπάρξει, κύριε Παπά. Και στην πρωτογενή παραγωγή κλαίνε. Πρέπει να υπάρξει αλλαγή πολιτική στο θέμα τη. Νέες συμφωνίες. Στη Βουλή τι περάσαμε. Και με την Αίγυπτο και με άλλες χώρες ήρθαν και στην Βουλή για κύρωση οι συμφωνίες. Δεν είναι η πρώτη φορά. Έχουν γίνει και από προηγούμενες κυβερνήσεις. Δεν έχουν έρθει. Έχουν έρθει 3-4 χιλιάδες. Ένας εργάτης για 10 στρέμματα. Λοιπόν, τώρα, κύριε Ρουσόπουλε, επιμένει στο αφήγημα ο κύριος Μητσοτάκης και η Νέα Δημοκρατία, δηλαδή το κόμμα σας. Γιατί τα ξεχωρίζω εγώ το κυβέρνηση με το κόμμα, η Νέα Δημοκρατία. Ότι πρέπει να έχετε μια αυτοδύναμη κυβέρνηση γιατί πιστεύετε ότι αυτό φέρνει σταθερότητα. Θα κινηθείτε στον άξονα σταθερότητα λοιπόν, εξωτερική πολιτική και εξοπλισμοί, στο ψηφιακό κράτος. Αυτή είναι η βασική άξονα που έχω δει μέχρι τώρα που λέει ο Πρωθυπουργός, ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας. Και σας ρωτάω εγώ τώρα, εάν δεν βγει αυτό το αφήγημα, δηλαδή δεν έχετε αυτοδυναμία, γιατί με τα δεδομένα τα τελευταία τα δημοσκοπικά, τα οποία τα ξέρετε πολύ καλά τα δημοσκοπικά, εσείς ειδικώς, δεν φαίνεται δηλαδή να έχετε αυτοδυναμία ούτε η δεύτερη Κυριακή. Είναι πολύ ισχυρή δηλαδή το προβάδισμα και η πιθανότητα, το προβάδισμα που έχουν, αλλά και η πιθανότητα να το κάνετε. Ωραία. Θα οδηγηθούμε σε μια τρίτη εκλογική αναμέτρηση. Είναι πολύ λογικό να μας το πείτε, να το ξέρουμε. Ξεκινάω από το τελευταίο. Αφού μου ζητάτε την προσωπική μου άποψη, θα σας έλεγα ναι, ας πάμε σε μια τρίτη εκλογική αναμέτρηση. Το Σύνταγμα προβλέπει ότι μπορεί να γίνουν εκλογές. Δεν υπάρχει κανένα απολύτως κόλλημα συνταγματικό στον Αύγουστο. Δεν θα με δω. Όχι, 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 όχι. Ακούστε με λιγάκι. Καταρχάς, ξαναλέω, αυτή είναι μια προσωπική γνώμη. Δεν ξέρω ποια είναι η γνώμη του Πρωθυπουργού, αλλά θα καταλήξω με αυτό που είπατε αφήγημα. Διαφωνώ με τον όρο, θα σας εξηγήσω γιατί. Δεν πειράζει, αλλά αυτό να μας το εξηγήσει. Κύριε Στέφο, θα έχουμε μετά τις εκλογές της απλής αναλογικής 21 Μαΐου οπωσδήποτε υπηρεσιακή κυβέρνηση. Γιατί δεν θα γίνει κυβέρνηση. Για να γίνει κυβέρνηση από αυτήν την απλή αναλογική, από αυτό το εκλογικό σύστημα, που όπως είπε ο κύριος Παπάς προηγουμένως στην παρατήρησή σας, εσείς το ψηφίσατε, εσείς την ψηφίσατε, είπε σκοπίμως. Και το σκοπίμως προφανώς εννοεί γιατί αυτή είναι η θέση του ΣΥΡΙΖΑ παγίως. Παγίως. Από τότε που θυμάμαι τον ΣΥΡΙΖΑ. Αλλά όχι άδολη, όχι άδολη. Πολύ ωραία. Όχι άδολη. Λοιπόν, ακούστε. Έχει το φράγμα του 30%. Άδολη δεν είναι πάντως. Δίκιο, δεν θυμάμαι είναι, εγώ το παλιό. Όποιο είναι ευγενή αυτή τη ζωή την πατάει. Προσπαθώ να είμαι ευγενή μόνο ειδικέ περιφέρειε. Ελά, για συνεχίστε. Ορίστε κύριε. Αφήστε με κύριε. Λοιπόν, η απλή αναλογική δεν το ξέρουμε. Θέλει 46% τουλάχιστον. 46,2% το λιγότερο. Και να έχει μείνει και ένα 8% έξω από τη Βουλή. Έτσι. Άρα λοιπόν αυτό. Τόσο μένει πάντω. 8 με 10% μένει. Αυτό σημαίνει ότι δύσκολο θα γίνει. Εγώ πιστεύω ότι είναι αδύνατο. Θα πάμε σε κυβέρνηση η οποία θα είναι κυβέρνηση υπηρεσιακή, όπως προβλέπει από το Σύνταγμα, με ανώτατο δικαστικό ως πρωθυπουργό. Και αν χρειαστεί να πάμε και σε επόμενη και μεθεπόμενη, θα έχει υπηρεσιακή κυβέρνηση, θα παρατείνει τη θητεία της. Και δεν θα πάμε βέβαια σε εκλογές τον Αύγουστο, θα πάμε το Σεπτέμβριο. Αυτό
Είναι ένα σενάριο το οποίο πρέπει να το έχουμε στο νου μας, ότι είναι υπαρκτό. Είναι δύσκολο για το Σεπτέμβριο. 7 μήνες. Δεν ξέρω πώς προβλέπετε αυτό. Με ρωτήσατε τη γνώμη μου και σας λέω ότι συνταγματικά αυτό δεν απαγορεύεται. Ένα είναι αυτό. Συνταγματικά όχι, δεν απαγορεύεται. Όχι, βέβαια. Πολιτικά αν είναι ορθό αυτό. Θέλω να το δείτε. Ότι δεν προβλέπετε συνταγματικά να πάμε το Σεπτέμβριο. Το λέω. Το Σύνταγμα λέει. Κύριε Στέφο, όχι, όχι, ενώ 30 ημερών πρέπει να διεξαχθούν οι εκλογές. Προβλέπετε, προβλέπετε. Εν πάση περιπτώσει. Άμα δεν υπάρχει κυβέρνηση. Το μίνιμουμ της εξαγωγής του προεκλογικού αγώνα είναι 21 ημέρες. Το μίνιμουμ. Οπότε αυτό μπορεί να προβλέπετε να πάει και σε επόμενη ημερομηνία, όπως σας είπα. Αυτό είναι το ένα θέμα. Το δεύτερο θέμα. Επειδή μίλησατε για αφήγημα, είδατε ο κ. Παπάς, όταν του είπα το σκοπίμως, άρα λέω εννοείται ότι εσείς πάντα είχατε αυτή την άποψη. Μου είπε ναι, αυτό εννοούμε. Εμείς λοιπόν δεν έχουμε κάποιο αφήγημα το οποίο είναι περιορισμένου χρόνου, χρονικής διάρκειας. Είναι βασική, ιστορική, πολιτική θέση της Νέας Δημοκρατίας. Ότι η Νέα Δημοκρατία. Αφήστε να το δείτε. Αλλάξει ποτέ. Συγγνώμη, θα πω ποτέ. Αυτή αναλογική δεν έχουμε. Ποτέ έχει παρεκκλίνει. Αφήστε να πω μια κουβέντα. Ορίστε, ορίστε. Κάθε δεύτερη παράγραφο αυτή η διακοπή. Μα προκαλείτε, ορίστε. Χαίρομαι που σας προκαλώ γιατί αυτό δημιουργεί και μια ζωντάνια σύγκριση. Ωραία, για λέγεται. Η Νέα Δημοκρατία πάντα έλεγε αυτοδύναμη κυβέρνηση. Είναι ταμπού. Όχι. Το έχουμε αποδείξει ότι δεν είναι ταμπού. Και έχουμε αποδείξει ότι δεν είναι ταμπού γιατί είχαμε συνεργασία το 12-14, Σαμαράς Βενιζέλος. Είχαμε συνεργασία το 89-90, δύο κυβερνήσεις. Η μία ήταν με τα δύο κόμματα, δεξιά-αριστερά, η άλλη ήταν και με τα τρία κόμματα και Ανδρέας Παπανδρέου. Άρα λοιπόν, δεν είμαστε με το ταμπού, δεν υπάρχει περίπτωση για συνεργασία ποτέ και πουθενά. Αν υπάρχει εθνικός λόγος τον οποίο κρίνουμε ότι είναι μείζον, τότε βεβαίως λέμε ναι στη συνεργασία. Επί της ουσίας όμως, αυτό που θέλουμε είναι η αυτοδύναμη κυβέρνηση. Γιατί για το ΣΥΡΙΖΑ η έννοια της απλής αναλογικής είναι μια ευκαιριακή, κατά τη γνώμη μου, σημαία που τη σηκώνει όποτε θέλει. Πολύ απλά. Το 89 θυμάμαι, στην Ελευθερωτυπία είμαστε με τον Γιάννη Τριάντη, είχα κάνει μια συνέντευξη στη Μαρία Δαμανάκη και της είπα, την οποία εκτιμώ ιδιαιτέρως, γιατί δεν κάνετε τώρα την απλή αναλογική, αφού έχετε τη δυνατότητα να πιέσετε την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, να πείτε θα συνεργαστούμε, ναι, απλή αναλογική. Και μου είπε δεν είναι τη παρούση. Το 2015 ο ΣΥΡΙΖΑ που είχε κάθε δυνατότητα να κάνει απλή αναλογική, δεν την κάνει. Πάει σε δεύτερες εκλογές με την ενισχυμένη των 50 ευρών μπόνους. Ούτως ή άλλως έρχεται, και έρχεται αργότερα. Όχι, θα μπορούσε. Ναι, θα μπορούσε να είχε βάλει την απλή αναλογική όμως, άμα ήθελε. Ναι, αλλά και πάλι στις εκλογές του Σεπτεμβρίου θα πήγαινε με την ενισχυμένη. Θα μπορούσε να είχε πάει την απλή αναλογική, να κέρδιζε το Σεπτέμβριο και να την καθιέρωνε οριστικά πια μετά. Δεν θα μπορούσε να την αλλάξει κανένα. Αν κέρδιζε το Σεπτέμβριο, εν συνεχεία θα ήταν απλή αναλογική. Άρα λοιπόν είναι μια ευκαιριακή σημαία. Όπως ευκαιριακή ήταν και η συνεργασία που έκανε αντί με το Πασόκ που του λέει τώρα εμείς οι προοδευτικές δυνάμεις, πήγε με τον κύριο Καμένο. Άρα λοιπόν το προοδευτικές δυνάμεις και το πώς εννοεί τη συνεργασία έχει να κάνει με τη συγκυρία και όχι με μια βασική πολιτική θέση. Δεν αμφισβητώ ότι είναι βασική πολιτική θέση, αλλά δεν την αξιοποίησαν όπως θα έπρεπε τη στιγμή που θα έπρεπε. Και θα πω και το τελευταίο. Εάν πραγματικά εννοούν συνεργασία, προφανώς δεν εννοούν μαζί μας, έτσι δεν είναι, δεν θέλετε να συνεργαστείτε μαζί μας. Ούτε εμείς θέλουμε. Πολύ ωραία. Συμφωνούμε και σε κάτι. Θέλετε με το Πασόκ. Γιατί δεν ξεκινάτε από τώρα, γιατί η ανάθεση της εντολής, οι εντολές, οι διερευνητικές, κρατάνε τρεις μέρες μόνο. Γιατί δεν ξεκινάτε από τώρα που έχετε 7 εβδομάδες μπροστά, να συζητήσετε με το Πασόκ, να βάλετε μια προγραμματική συμφωνία κάτω και να πείτε με αυτή την προγραμματική συμφωνία πάμε να εκλεγούμε, να κερδίσουμε πάνω από 46% την πρώτη Κυριακή και να κάνουμε κυβέρνηση δυο μας. Εννοείται να κατέβουμε και στα ίδια ψηφοδελτία. Όχι, όχι, γιατί στα ίδια ψηφοδελτία πάμε πια σε συνασπισμούς. Αλλά εάν εννοείται. Πού γιατί, γίνει αυτό, γιατί μετά, Κυριακή. Σε δύο μέρες δεν μπορεί να γίνει. Δεν είναι κακή ιδέα πάντως να γίνεται και πριν από τις εκλογές. Ξέρει ο ψηφοφόρος δηλαδή τι ψηφίζει, όχι τίποτα άλλο. Δεν είναι κακή ιδέα να γίνεται και πριν τις εκλογές έτσι πιο βαθιά προγραμματική συζήτηση. Πρώτον. Δεύτερον, ο βαθμός ωριμότητας του πολιτικού συστήματος είναι αυτή τη στιγμή στο σημείο που έχουμε εκλογές με απλή αναλογική και ο προγραμματικός διάλογος γίνεται δημοσίως. Βεβαίως εδώ, για να κάνουμε και την αυτοκριτική μας, θα πρέπει όλες οι πολιτικές δυνάμεις να κάνουν μια προσπάθεια τα προγραμματικά ζητήματα να έρθουν λίγο περισσότερο στην επιφάνεια και με τη συμβολή βεβαίως του δημοσιογραφικού κόσμου και να συζητήσουμε επί των προγραμματικών θέσεων. Για παράδειγμα, εάν παρατηρήσει κανείς τις θέσεις τις οποίες διατυπώνουν τα κόμματα, οι προοδευτικές δυνάμεις θα μπορούσαν να συγκλίνουν σε ένα πρόγραμμα διαχείρισης του ιδιωτικού χρέους που ο Μητσοτάκης το μεγάλωσε κατά 40%. Εμείς που είμαστε προοδευτική δύναμη, λέμε όχι. Εσείς δεν είστε προοδευτική δύναμη. Εσείς έχετε κάποιους προοδευτικούς, οι οποίοι όμως έχουν μπλέξει. Είμαστε πιστοδρομική δύναμη. Ναι, κυρίως και καταφανώς. Πράγματι. Είμαστε αυτοί που αυξήσαμε τις συντάξεις, τους μισθούς και είμαστε πιστοδρομικοί. Δεν καμία αύξηση. Κόψατε τη 13η και δεν δίνετε τα αναδρομικά.
κάνει καλύτερη τη ζωή. Να κλείσουμε τη συζήτηση. Θα μπούμε λοιπόν στην προοδευτικότητα. Άρα, όχι, θα είναι μια επώδυνη συζήτηση. Εντάξει, όχι, συνεχίστε παρακαλώ. Λοιπόν, δεν θέλω αυτές τις άρα, λέω λοιπόν, πάντως τώρα, γιατί έχουμε σε 50 μέρες εκλογές, είναι προφανές ότι το πιθανό σενάριο της προοδευτικής κυβέρνησης είναι αυτό που έχει αυξημένες πιθανότητες να τελεσφορήσει σε σχέση με το σενάριο το οποίο προσδοκά. Δεν έχει καμία πιθανότητα. Εγώ δεν τη βλέπω. Μισό λεπτό. Δείχτε μου, πέστε μου, το Πασόκ δηλαδή, υπάρχει περίπτωση να αλλάξει γραμμή ο κ. Σταυρουλάκης και να πει ναι, θα συμφωνήσω με τον κ. Τσίπρα. Μα με συγχωρείτε. Εγώ σας λέω το εξής. Αυτό θα μας ξεγελάει τώρα, μας λέει παραμύθια δηλαδή. Λέει την πολιτική του θέση και δεν καταλαβαίνω. Ακούστε να δείτε. Ναι, λέει ότι θα είναι αρχηγός του κόμματος πρώτου, αν είναι ο ΣΥΡΙΖΑ, δεν θα είναι ο κ. Τσίπρα. Δεν έχουμε και εκπρόσωπο του Πασόκ στο πάνελ. Ο κύριος Ανδρουλάκης διεκδικεί λοιπόν να κερδίσει την εμπιστοσύνη του ελληνικού λαού με αυτή τη γραμμή. Ναι. Είναι αθέμητο? Δεν είναι αθέμητο, διότι άκουσα και στελέχη της Νέας Δημοκρατίας να μιλάνε για θεσμικό ατόπιμα. Όχι, όχι. Δεν θεσμικό ατόπιμα είναι αυτό που κάνει η Νέα Δημοκρατία. Που λέει, δεν μου αρέσει ο εκλογικός νόμος. Για σας πέστε. Οπότε Ελληνίδες Έλληνες πηγαίνετε στις κάλπες για ζέσταμα. Και μετά θα ξαναπάτε. Σας είπα, και σας είπα να μου πείτε για εσάς. Για μας. Ότι αρέσει την αριστερά. Ένα λεπτό. Είναι ατόπιμα να πούμε ότι μας αρέσει ο νόμος, αλλά ό,τι αρέσει την αριστερά. Λέτε τώρα το εξής, ότι ο κύριος Ανδρουλάκης, είναι ξεκαθαρισμένο ότι λέει αυτό. Εντάξει. Και είπε και κάτι άλλο, σας το λέω, αλλά δεν το συνυπολογίζετε στη σκέψη σας. Είπε ο κύριος Ανδρουλάκης ότι αν εγώ δεν πάρω το διψήφιο αριθμό ποσοστό που θέλω για να είμαι στο σύστημα και να μπορώ να βάλω κάποιους όρους, θα κάτσω στην αντιπολίτευση. Μάλιστα. Δεν θα πάω με κανέναν. Απαντώ λοιπόν. Άρα πάμε στις εκλογές. Απαντώ λοιπόν. Όχι, δεν θα πάμε σε τρίτες. Πώς θα πάμε, να σας πω πώς. Θα μας υποχρεώσετε εκεί. Διότι πιστεύω. Και είπε ότι δεν θα είναι ο κύριος Τσίπρας πρωθυπουργός. Και ο ΣΥΡΙΖΑ είπε ότι αν δεν είναι πρώτο κόμμα δεν θα κάνει συνεργασία και ούτω καθεξής. Είναι λίγο μπερδεμένο όλο αυτό. Δεν είναι καθόλου μπερδεμένο. Ενώ η μόνη καθαρή θέση είναι ότι εμείς το Σεπτέμβριο του 2015, γιατί είναι οι εκλογές τις οποίες θυμήθηκε ο κύριος Ρουσόπουλος, είχαμε ζητήσει την αυτοδυναμία. Δεν την καταφέραμε. Κάναμε μια κυβέρνηση συνεργασίας με τους ανεξάρτητους Έλληνες. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι κάθε κόμμα έχει τις προσδοκίες του και την πολιτική του γραμμή και την πολιτική του κατεύθυνση και μετά τις εκλογές, αφού αυτή η πολιτική γραμμή και η προσδοκία έχει ζυγιστεί από την νόμη του ελληνικού λαού, καλείται να λάβει πάρα πολύ σοβαρά υπόψη αυτή τη γνώμη. Αυτό λέω και αυτό λέω και για όλες τις προοδευτικές δυνάμεις και πιστεύω ότι υπάρχουν αυτή τη στιγμή. Εγώ για το 2015 πάντως είπα, γιατί δεν κάνατε αυτή την αναλογική στους 8 μήνες που είχατε τη διάθεσή σας. Στους 8 μήνες, ξέρετε ότι. Ιανουάριο, ναι, εντάξει, Σεπτέμβριο. Γνωρίζετε ότι τότε τα πράγματα ήταν πάρα πολύ πιεσμένα. Επιδιώξαμε ειλικρινώς μετά το Σεπτέμβρη να την καθιερώσουμε και ως πάγιο εκλογικό σύστημα. Δεν καταφέραμε. Είναι κακό να πείτε ότι ήταν και ένα λάθος τακτική σα. Δεν καταφέραμε να σα πείτε. Γιατί δεν πήγαν στην προοδευτική δύναμη Πασόκ. Μπορούσαμε να το είχαμε κάνει. Εγώ δεν μάθαμε τα λόγια μου. Θα σας πω. Ήταν λάθος στα τέλη της δεκαετίας του 80 που δεν υποστήριξε η ιστορική αριστερά την απλή αναλογική. Αυτό που θύμισε ο κύριος Ρουσόπουλος, εκεί θα έπρεπε να έχει γίνει αυτή η κίνηση. Ένα λεπτό. Εν πάση περιπτώσει, αυτά όμως είναι, είναι μια δευτερεύουσα συζήτηση. Όχι, δεν είναι, γιατί επιμένετε στο προοδευτικό. Διότι ό,τι και να θέλει η Νέα Δημοκρατία. Ό,τι και να θέλει η Νέα Δημοκρατία. Μόνο που έχουμε κάλπη με απλή αναλογική. Εντάξει, δεν θα υπάρχει αυτοδυναμία, θα πάμε σε επόμενες εκλογές. Θα την πάρουμε. Καταλάβατε. Ο λαός τώρα τι βλέπει εδώ? Βλέπει μία προοπτική σε 50 μέρες από σήμερα να έχουμε κυβέρνηση και μία άλλη προοπτική. Κυβέρνηση, όχι. Τι να κάνουμε που δεν υπάρχει άλλη δύναμη που μπορεί να σχηματίσει μία άλλη προοπτική. Να έχουμε κυβέρνηση που δεν θέλει ο ΣΥΡΙΖΑ. Και μία άλλη προοπτική. Ακούσατε τι είπε ο κύριος Ρουσόπουλος? Όχι, εσάς ακούω. Πώς θα σχηματίσετε κυβέρνηση με το Πασόκ που δεν σας γουστάρει, με το Βαρουφάκι που ορκίζεται στη σημαία του παλαιών πατρών Γερμανού και λέει τους δίνω τον πυρετό μου. Πώς θα κάνετε εκεί, το κουκουέ σας λέει μου αριστερά. Πώς διάλογο θα γίνει αυτή η κυβέρνηση? Κοιτάξτε και στο παρελθόν. Πέστε μου, μισκάσω Παρασκευή βράδυ. Να σας είπα, προεκλογικά τα κόμματα αναπτύσσουν την ατζέντα τους και μετά σέβονται τη γνώμη του ελληνικού λαού, θέλουμε δεν θέλουμε. Έτσι δεν είναι? Α, πονηρό είναι αυτό. Τι πονηρό? Είναι δηλαδή, τώρα μας λέει ο κύριος Βαρουφάκης και ο κύριος Ανδρουλάκης ότι κοιτάξτε παιδιά, εμείς θέλουμε μόνοι μας, αλλά μετά μπορεί να πάμε και με τους άλλους. Μα με συγχωρείτε, έχουν μια συγκεκριμένη, σας λέω, πολιτική γραμμή, έχουν κάποια προτάγματα. Περιγράφουν την κυβερνητική λύση που επιθυμούν ή δεν επιθυμούν. Και ζυγίζονται στη γνώμη. Μάλιστα. Ναι, αλλά λοιπόν, και εσείς δεν παίρνετε καθαρή θέση απέναντι. Απολύτως καθαρό αυτό που λέει ο Ανδρουλάκης. Δεν θέλω Τσίπρα πρωθυπουργό. Απολύτως καθαρή. Αν είστε πρώτο κόμμα. Θα διεκδικήσουμε να είναι και θα είναι πρωθυπουργό. Είστε πρώτο κόμμα και το Πασόκ υψηλά. Ναι. Και κάνετε οι δυο σας κυβέρνηση. Ναι. Δεν θα συμβεί, αλλά κάνουμε μια αποσυνεργασία.
Θα συνεργαστείτε αφού ο Ανδρουλάκης λέει δεν θέλω τον Τσίπρα πρωθυπουργό. Εντάξει, τώρα ξέρετε. Βλέπετε κι εσείς θέλετε. Δεν θέλετε. Θέλουμε. Έλα, Γιάννη. Να έχουμε μία καθαρή. Πήγα να πω στον Νίκο. Να ολοκληρώσω. Πέντε δευτερόλεπτα. Προσπαθώ να πω μία φράση. Τι προσπαθεί να πει. Έχετε διακόψει 12 φορές. Προσπαθείτε να πείτε μία φράση. Μία φράση. Δεν έχετε κατάλαβει πόση ώρα μιλάτε. Μία φράση. Προσπαθώ να πω ότι από την τοποθέτηση. Δεν διαμαρτύρεται ο κ. Ζωσόπουλο. Διαμαρτύρεται ο κ. Σταματώ. Σταματώ. Και θα είμαστε. Ότι από την τοποθέτησή μου και την τοποθέτηση του κ. Ρουσόπουλου υπάρχουν δύο προοπτικές ενώπιον του ελληνικού λαού. Μη με διακόψετε, κύριε Χατζή, σας βλέπω, ετοιμάζεστε. Ή να έχουμε κυβέρνηση σε 50 μέρες από σήμερα, μάλιστα. Ή να έχουμε κυβέρνηση σε 7 μήνες από σήμερα. Θα ρωτήσω. Έλα, Γιάννη. Να ρωτήσω. Προηγείται ο Γιάννης και μετά. Προηγείται ο Γιάννης. Ορίστε. Προηγείται. Θα ρωτήσω τον κύριο Ρουσόπουλο για δύο τομείς της πολιτικής Μητσοτάκη, της σημερινής κυβέρνησης που υπηρετείται ως βουλευτής, με αφορμή μια δήλωση του κυρίου Δένδια στο πρώτο θέμα, αν δεν απατώμε. Δεν απατάσαι. Δήλωσε λοιπόν ο κύριος Δένδιας ότι είμαι εναντίον του βαθαίως αντικρατισμού και των αποκρατικοποιήσεων. Η σημερινή κυβέρνηση, αν δεν απατώμε, και υπέρ του αντικρατισμού είναι και υπέρ των ιδιωτικοποιήσεων. Πώς σχολιάζετε αυτή την δήλωση του κυρίου? Είναι πολύ εύκολο για μένα, θα σας πω γιατί. Είναι εύκολο, γιατί εγώ έχω επιλέξει να μην σχολιάζω δηλώσεις οποιοδήποτε συναδέλφου. Σχολιάζω την πολιτική θέση του πολιτικού μου αντιπάλου. Διαγράψτε το όνομα και σας πω. Απαντήστε μου για την ουσία. Η Νέα Δημοκρατία, αν πάμε στην περίοδο του Κώστα Καραμαλή, που εγώ υπηρέτησα 5 χρόνια υπουργός δίπλα του, ιδιωτικοποίησε μεγάλες κρατικές επιχειρήσεις. Και μάλιστα με πολύ μεγάλη επιτυχία. Ήταν ο ΟΤΕ, ήταν το λιμάνι του Πειραιά, ήταν η Ολυμπιακή, ήταν η Εμπορική Τράπεζα. Δεν είναι δηλαδή ξένο προς το πρόγραμμα και τη φιλοσοφία την οικονομική της Νέας Δημοκρατίας το να προχωράει σε ιδιωτικοποίηση. Στη δεκαετία του 70, όπως θυμόμαστε όλοι, είχε υπάρξει μια επανακρατικοποίηση, ξεριζώντας με τράπεζες τότε ο Κωνσταντίνος Καραμαλής, κριτική η οποία ασκήθηκε στη συνέχεια, αν έπρεπε να γίνει ή όχι. Πάντως, η κάθε χρονική συγκυρία έχει τη δική της πολιτική. Η Νέα Δημοκρατία έχει μια πολιτική που είναι σταθερά σε αυτή την κατεύθυνση. Δεν έχω υπόψη μου το πλαίσιο πάνω στο οποίο μίλησε ο Νίκος Δένδιας, με τον οποίο μας συνδέει και φιλία πολλών ετών. Και τον εκτιμώ ιδιαίτερα και ως υπουργό εξωτερικών, αλλά και ως πολιτικό άνδρα. Άρα δεν μπορώ να κάνω σχόλιο και γι' αυτό το λόγο. Εγώ γενικά δεν σχολιάζω συναδέλφους. Όμως σας είπα ποια είναι η θέση την οποία εκφράζει η Νέα Δημοκρατία διαχρονικά. Ξεχάστε το όνομα δηλαδή. Είπα, η Νέα Δημοκρατία διαχρονικά δεν είναι εναντίον των ιδιωτικοποιήσεων. Με μια διαφορά, κύριε Ρουσόπουλε. Επί Πρωθυπουργίας Κώστα Καραμαλή, ήσασταν πολύ στενός συνεργάτης και εκπρόσωπος κτλ. Ο Κώστας Καραμαλής δεν δέχτηκε στη Νέα Δημοκρατία τον Ανδρέα Ανδριανόπουλο και τον Στέφανο Μάνο. Γιατί ήταν νεοφιλελεύθεροι. Σήμερα μπορεί να πει κανείς. Σε διοξενείτε τους δέχτηκε. Ναι, δεν δέχτηκε να. Τους διέγραψε. Τους διέγραψε και δεν δέχτηκε 98. Μετά καμία συζήτηση για επαναφορά εν ώψη εκλογών κτλ. Αυτό εννοώ. Πήγανε στο Πασόκ. Πήγανε στο Πασόκ. Πώς θα τους έπαιρνε πίσω. Ήταν πλέον βουλευτές του Πασόκ το 2000. Τους πήρε ο Γιώργος Παπανδρέου. Πήγανε στο Πασόκ το 2004. Το 2004 και μετά το 2007 δεν εξελέγησε. Θέλω να πω, υπήρχε μια συγκεκριμένη. Ιδιωτικοποίηση έγιναν βεβαίως. Αλλά όμως ο Κώστας Καραμαλής δεν φέρει το πρόσημο νεοφιλελεύθερου. Δεν είπα εγώ αυτό. Αντιδιαστολή, νομίζω, με τη σημερινή κυβέρνηση. Όχι, κοιτάξτε, ούτε η σημερινή κυβέρνηση. Το πρόσημο νεοφιλελεύθερος είναι κάτι το οποίο το κολλάει συνήθως ο ΣΥΡΙΖΑ στην κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και το κολλούσε διαχρονικά. Σαν αύριο 1η Απριλίου του 2001 έγινε το συνέδριο της Νέας Δημοκρατίας, το οποίο επέστρεψε ο Γιώργος Σουφλιάς, που ήταν ένας εκ των διαγραφέντων εκείνης της περίοδου. Κατόπιν πίεση. Τώρα εντάξει, μπορεί να έχουν περάσει πολλά χρόνια, αλλά μην είστε πολύ βέβαιος ότι τα πράγματα έγιναν έτσι, επειδή εγώ συμμετείχα σε κάποιες από τις συζητήσεις για στελέχη τα οποία είχαν διαγραφεί και αν έπρεπε να επιστρέψουν και τις συζητήσεις που έγιναν. Δεν έχουν και τόση σημασία σήμερα, έχουν περάσει πάνω από 20 χρόνια. Συμβόλου. Αλλά εν πάση περιπτώσει για το θέμα που με ρωτήσατε, η απάντησή μου είναι αυτή που σας είπα. Εγώ, αν μου επιτρέπει, θα ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Ρουσόπουλο το εξής. Η Νέα Δημοκρατία το 2019. Πήρε περίπου 40%, 39% κάτι. Με βάση τις δημοσκοπήσεις όμως, εμφανίζεται να κυμαίνεται γύρω στο 30%, πάνω κάτω. Ναι. Εάν τελικά είναι αυτό όμως το αποτέλεσμα. Αυτό, δηλαδή η πτώση 10 μονάδων δεν δημιουργεί ένα θέμα στη Νέα Δημοκρατία. Θα ζητήσω τη βοήθεια όχι του κοινού, αλλά του κύριου Παπά, όσο και να τον ξαφνιάσει αυτό, γιατί ο κύριος Παπάς είπε κάτι πολύ ενδιαφέρον προηγουμένως, με το οποίο συμφωνούμε, ότι ένα 8% περίπου μένει εκτός και είναι στα μικρά κόμματα που πηγαίνει. Αυτή τη στιγμή, κύριε Στέφα, έχουμε ένα 15% του κόσμου που μιλάει για αποχή ή που μιλάει γιατί δεν απαντάει. Δηλαδή δεν θέλει να πει αν θα ψηφίσει και τι θα ψηφίσει. Δεν θα έχουμε αυτούς τους ανθρώπους εναντίον της Νέας Δημοκρατίας. Δεν θα τους έχουμε και υπέρ όλους, αλλά πιστεύω ότι αυτή που είναι η αδιευκρίνηστη ψήφος, όχι η αποχή, διορθώνω,
έκανα λάθος την λέξη, η αδιευκρίνηστη ψήφος, θα έρθει και θα διευκρινιστεί στις εκλογές με ένα ποσοστό που θα πάει υπέρ της Νέας Δημοκρατίας, υπέρ του ΣΥΡΙΖΑ, υπέρ του ΠΑΣΟΚ, υπέρ άλλων κομμάτων. Δηλαδή, εσείς πιστεύετε ότι θα είναι γύρω στο 30, θα είναι παραπάνω. Ο κ. Χατζής θυμήθηκε προηγουμένως, μέσω πλην σαφώς, σας είπε, εγώ πέραν τη εμπειρία που είχα στη δημοσιογραφία με τις δημοσκοπήσεις που ασχολήθηκα πάρα πολύ, είμαι και ο υπουργός που εισηγήθηκε τον νόμο που ισχύει μέχρι σήμερα για τις δημοσκοπήσεις, για την εταιρεία ελέγχου των δημοσκοπούντων κ.ο.κ. Έχω μία γνώση σε βάθος και ο παριστάμενος κ. Παπάς την έχει και εσείς με την εμπειρία σας άλλωστε όλοι. Πρέπει να τις διαβάσουμε τις δημοσκοπήσεις για να έχουμε μια πιο καθαρή εικόνα, θα σας έλεγα, μετά το Πάσχα, στις αρχές του Μαΐου. Και εκεί, με την αναγωγή η οποία θα είναι πιο κοντά στην πραγματικότητα, θα μπορέσουμε να εδώ καταλάβουμε. Εδώ οι άλλοι, κύριε Ρουσόπουλε, πήγανε και κάνανε. Κύριε Υπουργέ, κάνανε δημοσκόπηση 5 μέρες μετά το δυστύχημα τώρα. Γίνονται σοβαρά πράγματα αυτά. Και οι επιτροπές που λέτε να λειτουργήσουν και οι νόμοι που κι εσείς και ο κύριος Παπάς φτιάξατε, σταμάτησε κανέναν. Πέντε μέρες τώρα, κύριε Ρουσόπουλε, μετά το πήγε να πει ο κύριος Ρουσόπουλος, αυτό το ποσοστό δεν θα αλλάξει. Κύριε Χατζή, δεν απαγορεύεται να κάνει δημοσκόπηση. Δεν είπα ότι απαγορεύεται, ηθικό είναι το θέμα. Απλώς εάν έπρεπε αυτή η δημοσκόπηση να προβληθεί ή όχι, έγινε μια δημόσια συζήτηση. Έτσι, γιατί το να συζητάμε δεν απαγορεύεται. Θέλω να πιαστώ από το νήμα. Άρα έλεγα και στον κύριο Στέφανο. Ναι, ολοκληρώστε παρακαλώ. Τη φράση μου ότι το ποσοστό αυτό που περιγράφεται ορθώς στις δημοσκοπήσεις για τη Νέα Δημοκρατία θα είναι μεγαλύτερο. Και για το ΣΥΡΙΖΑ πιστεύω θα είναι μεγαλύτερο. Ότι δεν θα έχει ένα 21-22% όχι, μόνο, 25. Τώρα, πιάνουμε από το νήμα που είπατε προηγουμένως που μένουν εκτός τα κόμματα. Παρατηρώ λοιπόν ότι μιλάμε με λογική ενισχυμένης. Δεν μιλάμε με απλής αναλογικής. Γιατί σας το λέω. Είδα ας πούμε ότι το κόμμα, εμείς σήμερα στο New Post δημοσιεύσαμε σε συνεργασία με συνάδελφο την Πάτρα. Είχατε μια καλή αποκλειστικότητα, το είδαμε. Ναι, μια αποκλειστικότητα. Ποιος θα είναι, θα είναι δικαστικός. Όχι, καλή είδηση, καλή αποκλειστικότητα είπα. Καλή αποκλειστικότητα, ναι. Θα είναι δικαστικός, ανώτερος δικαστικός, ο κ. Χαναλόπουλος, αρχηγός του κόμματος, όπου εκεί θα είναι του Κασιδιάρη κτλ. Δηλαδή αυτής της ιδεολογικής κατεύθυνσης. Και ρωτάω, μπορεί να μπλοκαριστεί αυτό? Υπάρχει δυνατότητα να μπλοκαριστεί αυτό το κόμμα? Και τους δύο ρωτάω. Αυτός είναι πρώην δικαστικός. Έχει ήδη ένα κόμμα φτιάξει. Το οποίο το λέει σαν. Εάν. Λοιπόν. Άρα θα κατέβει το εάν. Δεν ξέρω. Μάλιστα. Εγώ δεν θέλω να σας πω. Από το οποίο είναι εγκεκριμένο από τον Αριοπάγο. Προσέξτε τι σας λέω τώρα. Και μόνο η δήλωση ότι ουσιαστικά αντικαθιστά τον Κασιδιάρη είναι αρκετή με βάση τον νόμο που ψηφίσαμε για να αποφασίσει το δικαστήριο. Είναι ρεπορτάζ. Ρεπορτάζει. Ο ίδιος δεν έχει πει τίποτα. Εντάξει, θα το λοιπόν, δούμε. Κύριε θα Παπά, και θα δεν το ψηφίσατε αυτό. Έχω την εντύπωση ότι ερωτήθηκε από κανάλι από δημοσιογράφο νωρίτερα στο Δελτίο Ειδήσεων, νομίζω του Στάρ. Ήταν, βγήκε δημοσιογράφο που μίλησε μαζί του. Μάλιστα. Και είπε ότι ουσιαστικά θα αναλάβει αυτό, ότι θα είναι ο Κασιδιάρης βουλευτής και αν δεν εκλεγεί ή αν του απαγορεύσουν, τότε στην επόμενη εκλογική αναμέτρηση δεν θα είναι ούτε ο Κασιδιάρης υποψήφιος, όχι βουλευτής. Άρα λοιπόν, τι πιο προφανές. Ο δε Κασιδιάρης μας έστειλε στη Βουλή, την πήρε και ο κ. Παπάς, την πήραμε όλοι, μια επιστολή όταν ψηφίζαμε τον νόμο, που έλεγε ότι είναι απαράδεκτος ο νόμος, γιατί το κάνουμε για το κόμμα του κλπ. Κλπ. Δηλαδή, εμφανώς, όχι μόνο γιατί απαραδέκτος έκανε εκπομπές μέσα από το διαφωνικές εκπομπές. Απαραδέκτος, τι να σας πω. Η κυβέρνηση δική σας ήταν, δεν ήταν η κυβέρνηση τη. Κύριε Χατζή μου, όταν λέω εγώ απαραδέκτος, δεν χρειάζεται να μου το πείτε παραπάνω. Όχι, χρειάζεται για τον κόσμο. Όχι, προσέξτε, εσείς φταίτε. Κάθε φυλακισμένος έχει δικαίωμα να κάνει ένα τηλεφώνημα. Αυτό το τηλεφώνημα έκανε ραδιοφωνική εκπομπή. Ωραία, δεν λέω ότι καλώς έκανε, είπα απαραδέκτος. Εγώ είμαι σοβαρός γιατί εγώ πρώτος από όλους παραδέχομαι αυτό το οποίο σας είπα μόνος μου. Όπως πρώτος από όλους, συγγνώμη, το πρώτο το διαγράφω. Εν πάση περιπτώσει, είμαι από τους συνομιλητές εκείνους που θα πούνε κάτι το οποίο μπορεί να μην θεωρητικά συμφέρει εμένα και μπορεί να συμφέρει τον αντίπαλό μου κλπ. Θα μπορούσα να αποσιωπήσω πριν που είπα, βλέπω κύριε Στέφα, θα πάμε εμείς πιο ψηλά στο ποσοστό αυτό. Να μην πω για το ΣΥΡΙΖΑ. Βλέπω όμως ότι και ο ΣΥΡΙΖΑ μπορεί να πάει καλύτερα. Όταν λοιπόν έχετε ένα συνομιλητή ο οποίος με εντυπώσει να μιλεί. Το κατάλαβα. Λέω λοιπόν, άρα εμφανές ότι πίσω από αυτό κρύβεται το γράμμα και το πνεύμα του νόμου. Το κατάλαβα. Δηλαδή ο αρχηγός σκιά είναι ο Κασιδιάρης. Κύριε Παπά, δεν το ψηφίσατε αυτό το νόμο? Επειδή μπορεί να ξεχυλώσει, όχι επειδή δεν θέλουμε τους Ναζί εκτός. Το κατάλαβα. Μήπως πάει και προς τα αριστερά. Και εντάξει, δεν νομίζω ότι μπορεί να μπερδευτεί κανένας από τους τηλεθεατές. Όχι. Το ξέρουμε, το έχουμε πει ήδη αυτό. Αλλά φοβάστε ότι μπορεί αυτό το κόμμα, επειδή είπατε
το 8% να μείνει. Το βλέπω δύσκολο. Να σας πω, ξέρετε τι φοβάμαι. Το 8 είναι πάντα που έμενε, έτσι. Τώρα η απλή είναι παραδοσιακά και η αναλογική. Η απλή αναλογική δεν αναιρεί το 3% για να εισέλθει στη Βουλή. Ναι, σύμφωνα. Άρα ένα ποσοστό περίπου 8% θα πάει σε μικρά κόμματα. Πετε μου για το λεγόμενο Μεσημβιάρη τη δική σα άποψη. Σας είπα ποια είναι η άποψή μου. Νομίζω ότι εμπίπτει σε αυτή την κατηγορία. Μένει το αρμόδιο τμήμα του Αρείου Πάγου να. Συμφωνώ προφανώ. Δεν θέλει κανεί του να ζει. Δεν θέλει κανένα του να ζει να μπορούν να μολύνουν τη δημοκρατία μας με αυτόν τον τρόπο, σε κάθε περίπτωση, αλλά υπάρχει κάτι πιο επικίνδυνο. Θα πρέπει να είμαστε διαχρονικά πάρα πολύ προσεκτικοί όλοι για να μην τους γεμίζουμε τα ιδεολογικά και πολιτικά ντεπόζιτα. Να μην θεωρούμε να δηλαδή... αυτό το σύστημα. Όχι. Να έχουμε ένα διαρκές μέτωπο οι δημοκρατικές δυνάμεις απέναντι σε όλες τις πολιτικές θέσεις και την ατζέντα της ακροδεξιάς. Να είναι διαρκές, να είναι επαναλαμβανόμενο, να είναι ακλόνητο, να είναι αδιαπραγμάτευτο. Ιδού ο φράχτης για την ακροδεξιά. Λοιπόν, τι ρόλο παίζει. Επειδή αναφερόμαστε στον υπαρκτό κίνδυνο της ακροδεξιάς, που δεν είναι μόνο στη χώρα μας, στις άλλες χώρες είναι πολύ μεγαλύτερος και μεγαλύτερος από αυτές. Θέλω να σας ρωτήσω και τους δύο. Πρώτα τον κύριο Παπά. Στην πειρακτωμένη Γαλλία, από τις κινητοποιήσεις των εργαζομένων, έγινε μια δημοσκόπηση προχθές και εμφανίζεται ενισχυμένη η Le Pen κατά 5%. Ναι. Στο δρόμο είναι άνθρωποι του μόχθου, της δουλειάς, είναι αριστεροί, είναι ακτιβιστές των κίτρινων γυλαίκων. Πώς εξηγείται αυτό το γεγονός? Αυτή είναι η φύση της ακροδεξιάς. Σας πω, κοιτάξτε, εδώ υπάρχει μια αδυναμία των αριστερών δυνάμεων να έχουν μια πιστική εναλλακτική. Στη Γαλλία, δηλαδή, υπήρξε η κυριαρχία του Μακρόν από το κέντρο και προς τα πίσω. Και φαίνεται ότι εδώ πιστώνεται δυστυχώς, και το πιστώνεται, μου βγαίνει και με δυσκολία, η Le Pen ένα κομμάτι αυτής της διαμαρτυρίας. Εντάξει, αυτή είναι μια εύκολη, κοιτάξτε, όταν υπάρχουν λαϊκά ξεσπάσματα γνήσια και αυθόρμητα, και ο σπόρος του φασισμού δοκιμάζει τις δυνάμεις του. Είναι προφανές αυτό. Δεν είναι καινούριο φαινόμενο, συνέβη και στην Ελλάδα. Δοκίμασε η Χρυσή Αυγή να μολύνει το κίνημα των αγανακτισμένων. Έφαγε πόρτα και μετά κινήθηκε. Δεν μπορείς να αποκλείσεις έναν εργαζόμενο, έναν εργάτη, ο οποίος παίρνει τα ίδια χρήματα με κάποιον, ας πούμε, αριστερό, επειδή είναι δεξιός ή ακροδεξιός. Όχι, όχι, δεν αποκλείσεις κανέναν. Τι λέω όμως. Δεν είπατε αυτό. Λέω ότι η κεντρική ιδέα της ακροδεξιάς, ότι για τη φτώχεια του Γάλλου εργάτη μπορεί να φταίει ένας μετανάστης εργάτης, είναι αποκρουστική και πρέπει να. Πάμε σε διαφημιστικά μηνύματα και επανερχόμαστε. Απαντήσω μετά. Τι να πείτε? Με ρώτησε, κύριε. Γιατί είπατε, δεν μπορεί να μην σεβαστεί. Ναι, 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 να απαντήσετε, ναι. Αυτά κάνεις. Λοιπόν, διαφημίσεις και επανερχόμαστε. Συνεχίζουμε. Έχω εκκρεμότητες. Έχουμε, ναι, εκκρεμότητες. Εσείς έχετε μια εκκρεμότητα να απαντήσεις στον κύριο Τριάντη. Ναι, να επαναλάβει το θέμα της Γαλλία, ναι, το θέμα της Le Pen. Για τη Le Pen δεν θα διαφωνήσουμε καθόλου και σε ένα βαθμό αυτά τα οποία λέει ο κ. Παπάς με βρίσκουν σύμφωνο, σε ένα βαθμό. Η Le Pen είναι ένα φαινόμενο το οποίο ξεκίνησε, όπως θυμόμαστε, πολύ καλά. Θα θυμάστε, κύριε Τριάντη, ότι στη δεκαετία του 80 είχε έρθει στην Ελλάδα ο πατέρας της. Είχαν μαζευτεί διάφορα ακροδεξιά γκρουπούσκουλα τότε εκεί έξω από το Κάραβελ και κάνανε τη φασαρία που κάνανε. Υπάρχει αυτός ο κίνδυνος που περιγράφεται. Δύο πραγματάκια να πω μόνο. Το ένα είναι κάποιες μετρήσεις που λέγανε επικινδύνως ότι η Le Pen μπορεί να είναι επόμενη πρόεδρος. Τώρα πρόσφατα βγήκανε. Ναι. Το δεύτερο, ο τρόπος και ο λόγος για τον οποίο έχουν βγει οι άνθρωποι στους δρόμους στη Γαλλία είναι διαφορετικός. Δεν είναι ιδεολογικός ως προς τις θέσεις του Μακρόν γενικώς. Είναι ειδικά για την αύξηση του ορίου συνταξιοδότησης. Από τα 62 στα 64 χρόνια. Αυτό είναι για το οποίο διαμαρτύρονται στη Γαλλία οι άνθρωποι. Όχι, δεν συμφωνώ. Εντάξει, είναι μια συσσωρευμένη οργή και μια συσσωρευμένη κατάσταση που έχει συμπιέσει πάρα πολύ τον κόσμο της εργασίας. Η αιτία, η αφορμή είναι αυτή. Η αφορμή αυτή θα οδηγήσει και σε κάποιες ακραίες καταστάσεις, θα το δούμε στις εκλογές. Αλλά έχω να πω το εξής. Ο Μακρόν είναι ένα δημιούργημα, είναι η απάντηση στο ερώτημα. Δηλαδή, ο Μακρόν ήρθε σχεδόν από το πουθενά. Έκανε μια πολύ καλή performance, μια καλή παρουσίαση και εξελέγει πρόεδρος για δύο θητείες. Μηδένα πρωτοτέλους μακάριζε λοιπόν. Το εάν η Γαλλία, η δημοκρατική Γαλλία, η Γαλλία της Γαλλικής Επανάστασης, των ιδεωδών του ανθρώπου, των κοινωνικών επαναστάσεων, είναι αυτή που θα εκλέξει ακροδεξιό,
θα ακροδεξιό πρόεδρο, θα μας οδηγήσει σε καταστάσεις του, του τύπου αυτές που γράφτηκαν σε διάφορα μυθιστορήματα Γάλλων συγγραφέων, όπως ξέρετε, και είναι δυστοπικά και τρομακτικά. Θέλω να πιστεύω πως δεν θα συμβεί. Όντως παρουσιάζει ενδιαφέρον το γεγονός ότι στη Γαλλία υπάρχει μια απίστευτη κοινωνική αναστάτωση, επειδή το όριο συνταξιοδότηση ανεβαίνει από τα 62 στα 64, ενώ αντιθέτως στην Ελλάδα, που έχει φτάσει στα 67, δεν άνοιξε ρουθούνη. Δεν υπήρξε σχεδόν καμία κινητοποίηση. Το έκανε η Νέα Δημοκρατία και 67. Η Νέα Δημοκρατία το έκανε. Έρχεται η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ. Σε συνέντευξή του ο κ. Τσίπρας είπε: OK. Ναι, δεν υπήρξε. Υπήρξε μια διακομμάτια. Γι' αυτό και υπήρξε προφανώς ησυχία. Εντάξει, υπάρχουν και άλλες συνθήκες τώρα. Πρέπει να τα εξετάζουμε αυτά. Πάντως η Λεπέν και η ακροδεξιά στη Γαλλία είναι πολύ ευέλικτη. Τι εννοείς? Δεν είναι. Έχει. Ο πυρήνας είναι ακροδεξιός, όμως. Θυμάμαι, είχε δώσει μια συνέντευξη στο Γιάννη Πρετεντέρη, στο Μέγκα, η Λεπέν. Και έλεγε διάφορα, τι θα κάνετε και τα λοιπά. Και λέει ο Πρετεντέρης, και πολύ σωστά, «Μα αυτά που λέτε τα λέει η αριστερά». Και είπε, «Γιατί όχι». Δεν πρέπει να υποτιμά κανείς την ακροδεξιά. Και αυτά είναι βγαλμένα από τα εγχειρίδια της ακροδεξιάς. Ακριβώς. Αυτές οι τακτικές. Ναι, ναι, ναι. Βεβαίως, μην ταυτίζουμε αυτή την ακροδεξιά. Μέχρι και ο Χίτλερ τα χρησιμοποιεί. Όχι, βέβαια. Όχι, αφήνει το Σοσιαλιστικό Κόμμα. Ναι, μην ταυτίζουμε την ακροδεξιά, λέω, της Μαρίν Λεπέν με την ακροδεξιά του Κασιδιάρη. Υπάρχει μια διαφορά. Η Λεπέν έχει και κάτι επιπλέον, το οποίο θέλω να θυμίσω. Το περίφημο τραπέζι δείπνο από Ρώσους ολιγάρχες στην Ελβετία πριν από μερικά χρόνια. Στηριζόταν δηλαδή καθαρά από Ρώσους ολιγάρχες του Βλαντιμίρ Πούτιν. Σε μια περίοδο που ο Πούτιν δεν είναι και το πιο αγαπητό πρόσωπο, δεν νομίζω ότι σε έχει κάνει και πολύ καλό αυτή η σχέση από το παρελθόν. Κύριε Ρουσόπουλε, εσείς θα έχετε ακούσει πάντως πολίτες, τους οποίους δεν μπορούμε να χαρακτηρίσουμε βέβαια ως φιλοναζί, να εκφράζουν τον προβληματισμό τους, να το πω πολύ επίοικος, για την απαγόρευση του κόμματος Κασιδιάρη, ότι αυτό είναι αντίθετο ίσως με τις αρχές ενός δημοκρατικού συστήματος. Δεν ερμηνεύεται, δεν εξετάζεται η θέση, η πολιτική, εξετάζεται το ότι ο Κασιδιάρης είναι φυλακισμένος ως μέλος μιας εγκληματικής οργάνωσης. Μετά από μια δίκη που κράτησε αρκετό καιρό, μετά από τη δολοφονία του Φίσα, μετά από συμπεριφορές δολοφονικές απέναντι σε πολύ κόσμο, μεταξύ αυτών μετανάστες ή Έλληνες που τους θεωρούσαν αντίθετού τους κλπ. Άρα λοιπόν δεν είναι εδώ μια ιδεολογία, αλλά να σας πω και κάτι, και η ιδεολογία αν ήταν, αν είναι ναζιστική ιδεολογία, δεν είναι αποδεκτή από τη δημοκρατία. Εγώ διαφωνώ. Και για ένα λεπτό μόνο, σε πείρωση είναι αυτό που είπε ο κ. Νίκος. Για να έχουν χρόνο και ο κ. Παπάς. Στη Γερμανία είχε απαγορευτεί το βιβλίο «Ο Αγώνας μου». Ναι, βέβαια. Μέχρι πριν από μερικά χρόνια. Απαγορεύεται και ο ναζισμός, νομίζω. Ναι. Και τα σύμβολα γύρω στο συμβόλο. Όμως, τι έκαναν, επέτρεψαν τελικά με το βιβλίο σχολιασμένο. Ναι. Δεν έχει να φοβηθεί, Θοδωρή, με το μικρό να σου πω, τίποτα η δημοκρατία από. Ούτε από το φασισμό, ούτε από τον ναζισμό. Ας πάρει και ένα ποσοστό, δεν ξέρω ποιος θα πάρει στην Ελλάδα ή στη Γερμανία. Εκτός κι αν η δημοκρατία ευλόγως φοβάται κάτι. Γιάννη μου, θα μου επιτρέψεις με την αγάπη που σου έχω και την εκτίμηση στο πρόσωπό σου, γιατί σε θεωρώ από τους καλύτερους δημοσιογράφους που έχει αυτή η χώρα και από τις καλύτερες πένες. Συνυπήρξαμε στο ίδιο γραφείο για πάρα πολλά χρόνια. Ξέρω πολύ καλά τις δημοκρατικές ευαισθησίες. Επίτρεψέ μου να γυρίσω μερικά χρόνια πίσω, γιατί η ιστορία έχει απαντήσει σε αυτά τα ερωτήματα. Και είναι η περίοδος του 36 με 40, 36-39, όταν ο μόνος που ήταν εναντίον της πολιτικής του appeasement, του κατευνασμού, ήταν ο Winston Churchill και είναι αυτός ο οποίος δικαιώθηκε. Εάν αφήσουμε τους Ναζί να μπουν στη Βουλή και είμαστε κατευναστικοί απέναντι σε αυτό στο όνομα της δημοκρατίας, καταλαβαίνω τη δημοκρατική ευαισθησία την οποία αναφέρεσαι, τότε φοβούμαι ότι έτσι υπονομεύεται η δημοκρατία. Μάλιστα. Να κλείσουμε αυτό το θέμα και να πάμε στην κυρία Άννα Μισελ Ασημακοπούλου, ευρωβουλευτή της Νέας Δημοκρατίας. Κύριε Παπά, μόλις είπα Άννα Μισελ, πιάσετε το τηλέφωνο. Την έχουμε, να τη δούμε. Μα είναι και τα τρία λεπτά που δεν θα μιλάει ο κύριος Παπάς. Ναι. Κυρία Ασημακοπούλου, καλησπέρα. Καλησπέρα. Δεν την ακούμε όμως, την κυρία Σημακοπούλου. Εγώ σας ακούω, βέβαια. Ωραία, ωραία. Τώρα σας ακούμε. Λοιπόν, αυτό που θέλουμε από εσάς είναι να μας πείτε τι είναι αυτό που έγινε στην Ευρωβουλή, που, ποια είναι αυτή η συμφωνία τέλος πάντων, με πέντε κουβέντες για να μας ενημερώσετε, να το ξέρουμε, για να σχολιάσει μετά ο κύριος Παπάς και ο κύριος Ρούπος για να κλείσουμε απόψε. Σας ακούω. Συζητάμε τώρα για την τροπολογία Παπαλεμβούλη, ναι. Την ιστορία για το φέρο. Ωραία. Για να τα πούμε απλά τα πράγματα για να καταλαβαίνουν και οι τηλεθεατές. Εγώ ξέρω ότι έχουμε εκλογή για να είμαστε
ευρωβουλευτές και να εκπροσωπούμε πρώτα την Ελλάδα και μετά την Ευρώπη. Αυτό λοιπόν το οποίο έγινε είναι ότι ο κύριος Παπαδημούλης κατέθεσε μια τροπολογία, η οποία τροπολογία ενσωματώθηκε σε μια πάση ένα κομμάτι ενός ψηφίσματος, το οποίο έλεγε να μην χρηματοδοτούνται φράχτες, οπότε και ο φράχτης των ευρώ, από κοινοτικά χρήματα, από τον κοινοτικό προϋπολογισμό. Ψήφισε δηλαδή, εισηγήθηκε και ψήφισε να μην έρθουν χρήματα στην Ελλάδα. Ποιο είναι το αποτέλεσμα? Το αποτέλεσμα είναι ότι από τη στιγμή που ο Πρωθυπουργός ανακοίνωσε ότι θα γίνει ο φράχτης, το αποτέλεσμα είναι ότι αν αυτή η πλειοψηφική άποψη στο Κοινοβούλιο περάσει και στο Συμβούλιο, δυστυχώς, θα πρέπει να πληρωθεί ο φράχτης από λεφτά των Ελληνίων φορολογουμένων. Αυτό έγινε. Αυτό πότε θα οριστικοποιηθεί σαν απόφαση? Ακούστε. Αυτό ήταν μια ψηφοφορία στην Επιτροπή, που ο κ. Παπαδημούλης είπε ότι το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα υπερψήφισε. Το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα υπερψήφισε την έκθεση για τον προϋπολογισμό του 2024, που έχει μέσα χιλιάδες θέματα, μεταξύ των οποίων και αυτή τη διάταξη. Σε αυτή τη διάταξη δεν υπήρξε ονομαστική ψηφοφορία, άρα κανείς δεν ξέρει ποιος την ψήφισε και ποιος δεν την ψήφισε. Στην ολομέλεια, όταν θα έρθει αυτό το ψήφισμα, εμείς θα ζητήσουμε να γίνει ονομαστική ψηφοφορία, ούτως ώστε να καταγραφεί για την ιστορία ότι μέσα στο Ευρωκοινοβούλιο ο κ. Παπαδημούλης και οι ευρωβουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ θεωρούν τον εαυτό τους πολύ πιο Ευρωπαίους από Έλληνες και οπότε ψηφίζουν να μην έρθουν χρήματα στην Ελλάδα για το πράσινο. Ενώ εμείς οι ευρωβουλευτές της Νέας Δημοκρατίας και πιστεύω ότι και η πλειοψηφία των ευρωβουλευτών του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος θα ψηφίσουμε ούτως ώστε να μπορούν να χρηματοδοτηθούν οι φράχτες μεταξύ αυτών και ο φράχτης των ευρώ. Πότε θα γίνει αυτό, κυρία Σμογοπούλου? Αν μου επιτρέπετε, κύριε Χατζή, να πω κάτι, γιατί ακούω τον κύριο Παπαδημούλη να λέει ότι αυτή είναι η πλειοψηφική άποψη στο Ευρωκοινοβούλιο κτλ. Και δεν είναι μόνο αυτό. Ακόμα χειρότερο, κύριε Χατζή, είναι αυτό. Δηλαδή, εμείς έχουμε πάει εκεί για να παλέψουμε για τα συμφέροντα της Ελλάδας. Όταν λοιπόν τους έχουμε όλους απέναντι, πρέπει να είμαστε όλοι ενωμένοι, η Εθνική Ελλάδα. ΣΥΡΙΖΑ και η Νέα Δημοκρατία δεν θα έπρεπε να έχουν σημασία. Όμως, φαίνεται ότι η πλειοψηφική άποψη... Ναι, αλλά ΣΥΡΙΖΑ... με συγχωρείτε, έτσι όπως μου το λέτε, είναι σαν να μου λέτε ότι αυτό είναι μια πρωτοβουλία του κυρίου Παπαδημούλη, η οποία θα κριθεί στο Ευρωκοινοβούλιο, γιατί τώρα ψηφίστηκε όλος ο φάκελος, δεν ψηφίστηκε ξεχωριστά αυτό μόνο, που ας πούμε ο ΣΥΡΙΖΑ δεν έχει τοποθετηθεί υπό την έννοια ότι ναι, είναι σωστό αυτό που κάνει ο κ. Παπαδημούλης ή λάθος. Αυτό είναι αλήθεια, βεβαίως. Εγώ περιμένω τις επόμενες μέρες να ακούσω και τον κύριο Τσίπρα. Στην Επιτροπή Προϋπολογισμού που ψηφίζουμε, είμαστε ο κ. Παπαδημούλης και εγώ. Αυτός πήρε την πρωτοβουλία. Βεβαίως, έχει φανεί μόνο εμείς πώς ψηφίζουμε. Ακριβώς. Έχετε απόλυτο δίκιο. Ναι, αυτό θα το δούμε. Γι' αυτό σας λέω και την ολομέλεια. Για να είμαστε δίκαιοι με τα κόμματα, για να μην αδικούμε ούτε το ΣΥΡΙΖΑ, ούτε έχετε την Νέα Δημοκρατία, ούτε κανένα. Έχετε δίκιο. Αλλά νομίζω, κύριε Χατζή, αν μου επιτρέψετε, ότι αυτό είναι μέρος μιας μεγαλύτερης συζήτησης. Υπό την έννοια ότι οι εκλογές έρχονται, νομίζω ότι ο ΣΥΡΙΖΑ πρέπει και ο κύριος Τσίπρας πρωτίστως πρέπει εκείνος θα δώσει τον τόνο. Το φράχτη θα διεκδικούσε. Όχι. Είπε ένα λεπτό απόψε ο κύριος Παπάς εδώ, ξεκαθάρισε τα πράγματα και είπε ότι εμείς το φράχτη δεν τον γκρεμίζουμε και αυτός που θα χτιστεί, αν χτιστεί και είμαστε εμείς, σου λέει αύριο κυβέρνηση και τα λοιπά, σαφώς δεν θα τον γκρεμίσουν. Δεν είναι αυτής της λογικής, δεν κατάλαβα αυτό. Ήταν μια λοιπόν πρωτοβουλία του κυρίου Παπαδημούλη, θα μείνω σε αυτό. Θέλω να είμαι δίκαιος, γιατί είναι προεκλογική περίοδος και δεν θέλω να μπλέξουμε σε καταστάσεις. Βεβαίως. Και επειδή εγώ δεν είχα την ευκαιρία να ακούσω την τοποθέτηση του κυρίου Παπά, πρέπει να ομολογήσω. Δεν ξέρω αν τοποθετήθηκε ο κύριος Παπάς. Είναι θέση του ΣΥΡΙΖΑ ότι θα παλέψει ο ΣΥΡΙΖΑ για να μπορούμε να διεκδικήσουμε κοινοτικά χρήματα για το φράχτη ή όχι? Ποια είναι η θέση επίσημη του ΣΥΡΙΖΑ? Γιατί λέτε πολύ σωστά ότι ο κ. Παπαδημούλης έκανε τροπολογία. Αυτό θα το δούμε, αυτό πρέπει σήμερα, ξέρω εγώ. Η θέση του ΣΥΡΙΖΑ ταυτίζεται με τη θέση της Κομισιόν και με τη διαφαινόμενη θέση του Συμβουλίου και της πλειοψηφίας του Ευρωκοινοβουλίου. Ό,τι γίνει στο Ευρωκοινοβούλιο. Η Νέα Δημοκρατία έχει ένα πρόβλημα τελευταία και με τους ευρωπαϊκούς θεσμούς και με τις επιτροπές που επισκέπτονται την Ελλάδα. Ό,τι πει το Ευρωκοινοβούλιο είναι η απάντηση. Όχι, δεν είπα αυτό.
Σας είπα, την έχουμε διατυπώσει. Οι ευρωπαϊκοί θεσμοί, δηλαδή αν οι ευρωπαϊκοί έχουμε... θεσμοί μεθαύριο που είναι κάτι που είναι κακό για την Ελλάδα, εμείς θα είμαστε με τους ευρωπαϊκούς θεσμούς. Έχουμε αποδείξει εμείς, κυρία Σιμακοπούλου, άμα θεωρούμε ότι λοιπόν, θεσμοί μένουμε... κάτι για την Ελλάδα. Λοιπόν, θέλω να κάνω ένα ερώτημα τον κύριο Ρουσόπουλο για να κλείσουμε. Άννα, επειδή υπάρχει μία ασάφεια ως προς το εξής στην Ελλάδα και μιας και εσύ είσαι μέλος της Επιτροπής και γνωρίζουμε όλοι πώς δουλεύουν οι επιτροπές των κοινοβουλίων. Στην Επιτροπή έχουμε εισηγητή, που είναι εισηγητής ενός κόμματος ή μιας πλειοψηφίας ή μιας μειοψηφίας και έχουμε και δυνατότητα βουλευτών να προτείνουν. Αυτό είναι πρόταση προσωπικός του κυρίου Παπαδημούλη ή εισηγήθηκε τον προϋπολογισμό εκ μέρους της αριστεράς ή κάποιας ομάδας στην οποία συμμετέχει ο ΣΥΡΙΖΑ. Δεν είναι εισηγητής ο κύριος Παπαδημούλης. Είναι πρόταση προσωπική αυτό που σας είπα. Ναι. Τροπολογία που συνυπογράφει με συναδέλφους άλλους προς τον εισηγητή. Κατάλαβα. Γιατί προς στιγμή υπήρξε κάποια πληροφορία ότι είναι εισηγητής. Εγώ ήμουν εισηγητής σε κάποια νομοσχέδια στη Βουλή. Δεν σημαίνει ότι τα έγραψα εγώ τα νομοσχέδια. Έχει μεγάλη σημασία να είσαι εισηγητής του κόμματός σου. Και πολύ μεγαλύτερη σημασία εσύ ο ίδιος να έχεις πάρει μια πρωτοβουλία με κάποιους άλλους. Γι' αυτό είπα, κύριε Ρουσόπουλε, πήρε λοιπόν την πρωτοβουλία. Είναι λοιπόν ξεκάθαρα το δεύτερο, Θοδωρή. Πήρε πρωτοβουλία, δηλαδή, δική του. Σας ευχαριστώ πολύ, κυρία Σιμακοπούλου. Εγώ σας ευχαριστώ. Νομίζω το καθαρίσαμε το πιάτο μας σε αυτό. Είναι μια πρωτοβουλία. Καθαρίσαμε, δεν καταλάβατε ότι είναι διχοτομημένη η ευρωπαϊκή δεξιά. Είναι απέναντι στις θέσεις της Κομισιόν και απέναντι. Εσείς θέλετε να πληρώσουμε εμείς τα λεφτά τώρα, δηλαδή. Με συγχωρείτε τώρα. Εδώ το πήγαμε. Εμείς πέραμε να σας πω, ακούστε να δείτε. Και με γυρίζετε πίσω. Ο ευρωπαϊκός προϋπολογισμός είναι πενιχρός. Και αυτό ήταν. Που... Ενώ ο προϋπολογισμός ο ελληνικός είναι πλούσιος. Μισό λεπτό. Καθίστε. Και... τώρα με την οικονομία που έχουμε αναπτύξει. Βεβαίως. Έχω 1,5 λεπτό. Εντάξει, άρα νομίζω ότι να μιλήσουν και οι συνάδελφοί σας. Απαντήστε. Ναι, απαντώ λοιπόν ότι είναι ξεκάθαρο το τι έχει συμβεί εκεί πέρα. Είναι μια εργαλειοποίηση από τη Νέα Δημοκρατία, η οποία διαστρεβλώνει την πραγματικότητα. Είναι πάγια θέση και της Επιτροπής και του Συμβουλίου. Και εν πάση περιπτώσει και από αυτό θα φάμε κανένα διήμερο, μην νομίζετε. Θα φάμε, ναι. Είναι απέλπιδα λοιπόν, προσπάθεια της Νέας Δημοκρατίας. Ευχαριστώ θερμά, κύριε Ρουσόπουλε, που είσαστε μαζί μας. Δώστε του να κάνει μια αποφώνηση τώρα και περνώ κόμμα για λίγο ακόμα. Θα κάνει το 7 συν 7. Σε μια ιστορική εκπομπή. Είδατε εγώ, άμα βάλουμε δεν του δίνετε αν βάλουμε σχόλιο, κάτω το ρολόι. Κάντε το τελευταίο σχόλιο, ορίστε. Κοιτάξτε, ο κύριος Παπάς είπε και τη θέση του ΣΥΡΙΖΑ και την θέση, η οποία είναι προσωπική του και υποθέτω του ΣΥΡΙΖΑ. Δηλαδή, ότι το είπε και η κυρία εκπρόσωπος του ΣΥΡΙΖΑ νωρίτερα, όπως σας είπα. Πάμε με την Ευρωπαϊκή Ένωση και ό,τι αποφασίσει το Ευρωκοινοβούλιο ή η Επιτροπή, η Κομισιόν, η Αρχηγή, αυτό είπε. Αλλά προς τιμήν το ίδιος και εικάζω είναι η θέση του ΣΥΡΙΖΑ, είπε ότι θα τηρήσουμε τη συμφωνία. Ελπίζω, τηρώντας τη συμφωνία, να έχουμε πετύχει και τη δεύτερη συμφωνία, εννοώ για το φράχτη, να πληρωθούν τα χρήματα αυτά από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ωραία. Από τα κονδύλια και όχι από τα κονδύλια των Ελλήνων πολιτών. Κύριε Παπά, σας ευχαριστώ και εσάς που ήρθατε απόψε εδώ μαζί μας. Νίκο, σε ευχαριστώ. Να τον ευχαριστήσω και εγώ που μπήκε μέσον για να κάνω τελευταία... Γέροντα η ευχή. καλά, παιδί μου. Γιάννη, το γέροντα η ευχή που σου λέω είναι ο γέρο με τη Σοφία, όχι... Εννοείται. Όχι με την ηλικία, γιατί είσαι πολύ νέος ακόμα. Εννοείται, για το ποδόσφαιρο όμως... Σε στηρίζει ενός συμπατριώτη σου. Ναι. Ότι, για το ποδόσφαιρο όμως με συκοφάτησες. Όνομα και μη χωριό. Για το ποδόσφαιρο σε συκοφάτησες. Με συκοφάτησες. Εντάξει, είπα ότι έχεις, ας πούμε, ένα ψώνιο να λες ότι... Ρώτα το φίλο στο Λοβέρδο που ήμασταν συμφοιτητές στη Θεσσαλονίκη να σου πει. Το Λοβέρδο τον Ανδρέα. Τον Ανδρέα, μια και να τον ρωτήσω τώρα στο ξεκινάει αυτός. Μ' αρέσει που είχε 1,5 λεπτό για μας. Και... Λοιπόν, τώρα για ποδόσφαιρα. Πολύ ωραία. Τελειώσαμε. Καλό βράδυ. Καλό Σαββατοκυριακό. Τη Δευτέρα στις 8.30 ώρα θα είμαστε εδώ με μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα σύνθεση. Γεια χαρά.